Καλύβα θα το αποκαλέσω. YouTube. Είμαστε live και στο YouTube. Πίσω μας έχουμε ανάψει και μια φωτιά έτσι για να φτιάξουμε ατμόσφαιρα. Πολύ εύκολα να ανάψουμε. Ναι. Μας πήρε μόνο μερικές ώρες. Ναι. Τα καταφέραμε τελικά. Λοιπόν, ας φτιάξουμε λίγο τα κόλπα μας εδώ. Οκ, για να φαινόμαστε λίγο καλύτερα. Γεια σας. Από πίσω έχουμε και τους ανθρώπους που φτιάχνουν κάποιες τσάντες με τους Κόγκι. Όλα. Ναι, λοιπόν, έχουμε και κάποιες φίλες εδώ πέρα που ήρθαν και μας βοήθησαν να ανάψουμε τη φωτιά προηγουμένως. Και αυτή τη στιγμή κάθονται δίπλα μας και φτιάχνουν τσάντες. ¿Quieren decir un hola a las personas de Grecia? Ok, hola. Y aquí también. No hay, aquí hay solamente 3 personas, pero pueden decir hoy. Hola. Είναι κοπέλες εδώ γηγενείς της φίλης Κόγκι. Μένουν εδώ δίπλα και φτιάχνουν τσάντες. Μας πούλησαν χθες μια τσάντα που τη φτιάχνουν. Τους παίρνει περίπου 1 μήνα να φτιάξουν μια τσάντα με το χέρι, έτσι λίγο τσουκουτσούκου τις τράβουν. Είναι άνθρωποι που είναι απόγονοι των Ταϊρώνα. Η Ταϊρώνα ήταν μια φυλή που κατοικούσε εδώ στην Κολομβία, γενικότερα κοντά στην Σάντα Μάρτα, ας πούμε, μεταξύ του 200 μετά Χριστόν και του 1600 μετά Χριστόν περίπου, μέχρι που εισέβαλαν εδώ οι Ισπανοί και άρχισαν να σκοτώνουν πολύ κόσμο, όπως ξέρετε, και στη συνέχεια εξαφανίστηκε αυτή η φυλή που ονομαζόταν Ταϊρώνα και στη συνέχεια οι απόγονοί τους, οι Κόγκι, καλή ώρα, Αρουάκο, και υπάρχουν και άλλες 2 φυλές. Συγκεκριμένα αυτές οι κοπέλες που είναι δίπλα μας αυτή τη στιγμή είναι Κόγκι, είναι από τη φυλή Κόγκι και είναι απόγονοι των Ταϊρώνα. Για να μπορέσουν να σωθούν αυτοί οι άνθρωποι από τους Ισπανούς, σιγά-σιγά άρχισαν να σκαρφαλώνουν στους πρόποδες της Σιέρα Νεβάδα. Αλλά τους βρήκανε πολλές φορές. Τους βρήκανε, τους πήρανε τα παιδιά. Θέλουν να τους κάνουν χριστιανούς, να τους μαζέψουν, να τους πάνε προς τον πολιτισμό. Ναι, υπέστησαν ένα βίο εκχριστιανισμό κάποιοι από αυτούς τους ανθρώπους, ιδίως στις αρχές του 20ου αιώνα, όπου ήρθαν άνθρωποι και προσπάθησαν δια της βίας να τους εκχριστιανίσουν. Οι ίδιοι είναι πολύ ειρηνικοί και δεν θέλανε φυσικά να πάρουν όπλα και να πολεμήσουν. Κάτι που δεν τους βοήθησε και πάρα πολύ. Ναι. Είναι κατά της δηλαδή, κουλτούρα τους. Δεν το έχουν αυτό, τη βία. Δεν μπορούν να σκοτώσουν ανθρώπους δηλαδή. Ναι. Αλλά είναι πολύ ενδιαφέρουσα εμπειρία. Μια εβδομάδα μαζί τους. Αυτό το μέρος όπου μένουμε αυτή τη στιγμή είναι Airbnb, αλλά ταυτόχρονα είναι και σχολείο, λέγεται Salvatorium. Και εδώ έρχονται αυτά τα παιδιά των γηγενών που κατοικούν εδώ κοντά και μαθαίνουν δωρεάν ισπανικά, μαθηματικά, διάφορα άλλα πράγματα. Τρώνε και δωρεάν κατά τη διάρκεια της ημέρας στο σχολείο. Και είχαμε την ευκαιρία να μείνουμε μαζί τους αυτήν την εβδομάδα. Περνάμε μαζί τους αυτήν την εβδομάδα και τους βλέπουμε να περνάνε με τα παραδοσιακά τους ρούχα, να πραγματοποιούν μαθήματα. Μάλιστα, παρατηρήσαμε ότι κάποια παιδιά κυκλοφορούν και με μασέτε, καμιά φορά κόβουν φυτά. 5 χρονών. Εν τω μεταξύ, εμείς καθόμασταν εκεί στο μπαλκονάκι μας και κάναμε μάθημα γαλλικών και τσουπ, πετάγονται 3 κεφαλάκια από εδώ και αρχίζουν να κοιτάνε και με περιέργεια. Και καθίσανε σε όλο το μάθημα, γιατί και αυτά στο μάθημα κάνανε γαλλικά. Ναι, να πούμε στους ανθρώπους που μας παρακολουθούν από το Instagram ότι είχαμε κάποια προβλήματα πρόσφατα με το Instagram και δεν μας επέτρεπε η Instagram να αναρτούμε βίντεο. Μας μπλόκαρε γιατί θεώρησε ότι κάνουμε κάτι ύποπτο, πιθανώς γιατί έχουμε πολλές σελίδες με το ίδιο όνομα και η Νίκη αναρτά πολλά βίντεο καθημερινώς και γι' αυτό μας μπλόκαρε. Σε κάθε περίπτωση τώρα έχει λυθεί το πρόβλημα, απλώς έχουμε ακόμη πρόβλημα με τους subscribers και δεν μπορούμε να ανεβάσουμε τα βίντεο των subscribers. Work in progress, παιδιά, μείνετε συντονισμένοι, σύντομα θα τα ανεβάσουμε όλα. Έχουμε 2 μπλοκ ουσιαστικά, αυτό λέει το ChatGPT, γιατί είμαστε μπλοκαρισμένοι διπλούν, γιατί είμαστε χώρα υψηλού κινδύνου ή κάτι τέτοιο. Είδε ότι είμαστε Κολομβία, σου λέει τι ύποπτοι τύποι αυτοί που πάνε να ανεβάσουν βίντεο από την Κολομβία. Επειδή έχουμε πολλά προφίλ επίσης, λέει. Ο σκύλος εντωμεταξύ, να τον άκουσα, πού είναι. Πού είναι η σκυλίτσα μας, κάθεται δίπλα στη φωτιά. Κάτσε να σας δείξω, παιδιά, εδώ είναι Instagram και Facebook. Νάτι, κάθεται δίπλα στη φωτιά, της αρέσει πολύ. Και η φωτιά, πολύ ωραία και η φωτιά κάτι έκανε πλέον, παίρνει. Εδώ είναι 6 και 4 το απόγευμα. Εδώ είναι 6 και 4 το απόγευμα, έχουμε 7 ώρες διαφορά με την Ελλάδα. Εδώ είναι ακόμη δηλαδή νωρίς, αν και έχει δύσει ο ήλιος εντελώς, δεν θα μπορούσαμε να δούμε κάτι, να σας κάνουμε και tour δηλαδή να δείτε τριγύρω τι συμβαίνει, αλλά βέβαια θα αναρτήσουμε αρκετά βίντεο αυτές τις μέρες, οπότε θα δείτε ακριβώς τι γίνεται εδώ πέρα, πώς φαίνεται το μέρος. Προς το παρόν βέβαια θα έλεγε κανείς, η ερώτηση είναι τι κάνουν τόσοι άνθρωποι ξύπνοι στην Ελλάδα, έτσι. Βασικά όχι τι κάνουν ξύπνοι, τι κάνουν στο σπίτι τους. Και τι κάνουν στα social media. Τι κάνουν στα social media. Σάββατο βράδυ, ναι. Έχουμε και μια γατούλα η οποία, ναι, Σάββατο βράδυ, ναι, έλατε, θα πρέπει να είναι έξω οι άνθρωποι εδώ. Έχουμε και τη γατούλα, παιδιά, η οποία αράζει ακριβώς δίπλα μας. Δηλαδή έχουμε. Ναι, ας τη δείξουμε. Νάτι. Πολύ χαριτωμένη. Όλο εδώ μέσα γυροφέρνει. Δεν τη δείξαμε και στο YouTube βέβαια. Έχουμε και 3 συσκευές, βλέπετε. Μπελά έχουμε βρει, μου φαίνεται. Μία δείχνουμε από εδώ, μία δείχνουμε από εκεί. Να, παιδιά, για το YouTube δείτε και τη γατούλα μας. Αυτή είναι.
Εδώ ήταν το γραφείο μας εν μέρη αυτές τις μέρες. Έχουμε πάρα πολύ χώρο. Τώρα εντωμεταξύ που είναι και το Σαββατοκύριακο, έχουν φύγει τα παιδιά, δεν έχει σχολείο αυτές τις μέρες. Είμαστε σε ένα ολόκληρο σχολείο, σε ένα ολόκληρο κάμπους μόνοι μας. Για άλλη μια φορά, γιατί το είχαμε ξαναπάθει αυτό. Το είχαμε ξαναγίνει στην Αγγλία. Στην Αγγλία, λες, ναι. Στην Αγγλία που είχαμε εμείς μείνει εν μέσω του COVID στην Αγγλία, στο boarding school που μέναμε στο Rochester Independent College, επειδή είχε γίνει τότε τέλος πάντων χαμός με τον COVID, κλείσαν όλα τα πάντα, φύγαν οι μαθητές πίσω στα σπίτια τους, στις χώρες τους και εμείς είχαμε μείνει μόνοι μας σε ένα ολόκληρο σχολείο. Επειδή μέναμε στο σχολείο, εγώ ήμουνα resident tutor όπως το λέγανε και ταυτόχρονα επικεφαλής του τμήματος μαθηματικών, αλλά ταυτόχρονα έκανα κάποιες βάρδιες εκεί στο οικοτροφείο και η Νίκη δούλευε αποκλειστικά στο οικοτροφείο. Οπότε ήμασταν υπάλληλοι του οικοτροφείου και έτσι ζούσαμε εκεί. Έτσι μείναμε σε ένα ολόκληρο σχολείο μόνοι μας. Βέβαια, εδώ το σχολείο είναι λίγο πιο μικρό, μπορώ να πω. Πιο φυσικό, μπορώ να πω επίσης. Ναι. Εγώ τις προάλλες που είδα τα παιδιά να τρέχουν στη βροχή και να κυνηγούνται και μετά να πηδάνε στο ποτάμι, λέω: τι ωραία ζωή. Πώς γίνεται να έχουμε κλειστεί όλες τις πόλεις σε 4 τοίχους. Μου έκανε εντύπωση που τρέχανε μέσα στη βροχή και όλες είχαν βραχεί πάρα πολύ οι πέτρες και τρέχανε ξυπόλυτα παντού. Και λες: πω εσύ, καλά δεν γλιστράνε τα παιδιά, δεν πέφτουνε. Εγώ γλίστρισα πάντως λίγο. Ναι. Εμείς γλιστράμε όταν δεν είναι υγρά και αυτά τρέχουν ενώ είναι υγρά και δεν παθαίνουν τίποτα. Δεν μασάνε, δεν χαβαριάζουν. Η θερμοκρασία είναι παιδιά μόνιμα, ας πούμε. 27 με 30 βαθμούς, κάπου εκεί, μόνιμα. Εγώ δηλαδή δεν έχω αισθανθεί την ανάγκη να βάλω μπλούζα. Βάζω μπλούζα καμιά φορά που έχω έτσι δουλειά και κατά τα άλλα μετά είμαι χωρίς μπλούζα. Δεν είναι απαραίτητο. Ναι, και για να πω την αλήθεια, δεν ήθελα και να πλένω κιόλας. Δεν ήθελα να υδρώσω και μετά να πρέπει να πλένω τα ρούχα. Οπότε λέω θα μείνω έτσι δεν θα χρειαστούν και πολλές μπουγάτες. Οικονομικός τύπος ο Κωνσταντίνος αυτή τη βδομάδα. Συνήθως η Νίκη είναι η οικονομική τύπισσα, χωρίς παπούτσια και ρούχα κλπ. Αλλά επηρεάστηκα αυτή την εβδομάδα, ας πούμε. Και ο Κωνσταντίνος η φωτιά, παιδιά, κάποιος ρωτάει, αφού έχει ζέστη, τι θες η φωτιά. Περιέργως το βράδυ έρχεται καμιά φορά ένα δροσερό αεράκι. Η υγρασία είμαστε εκεί δίπλα στο ποτάμι Παλωμίνο. Όχι, δεν θέλουμε. Συγγνώμη, δεν τη θέλουμε για το κρύο, για την ατμόσφαιρα τη θέλουμε και για να φεύγουν και λίγο τα έντομα που ενοχλούνται και για το vibe, ας πούμε. Για το πώς φαίνεται. Αρέσει και στο σκύλο, εντάξει. Δεν μπορούμε να τη χαλάσουμε χατήρι. Ξαπλώνει δίπλα και περιμένει να την ανάψουμε. Αλλά όντως πιο πολύ για ατμόσφαιρα το κάνουμε. Αλλά και κάποιες φορές εμένα μου κάνει εντύπωση ενώ έχει ζέστη. Έρχεται ένα κρύο αεράκι και λες: όχι, τι έγινε, εσύ, λίγο σαν να ψιλοκρύωσα. Όχι ότι έχω βάλει μπλούζα. Είναι αστείο αυτό που λέμε βασικά. Όταν λέμε κρύο, εννοούμε. Όταν λέμε κρύο, εννοούμε. Πέφτει, μπορεί ξαφνικά να αισθανθείς ότι έχει 23 βαθμούς. Εντάξει, είμαστε πολύ κακομαθημένοι με τις θερμοκρασίες, να το πούμε αυτό. Εν τω μεταξύ, μας τελείωσαν και οι προμήθειες σχεδόν. Ναι, είχαμε φέρει μαζί μας όλες τις προμήθειες σε αυτό το μέρος για μια εβδομάδα με το μουλάρι. Και πρέπει να τα υπολογίσει σωστά, γιατί εδώ δεν υπάρχει ψυγείο. Είχαμε φέρει ρύζι, είχαμε φέρει όσπρια, έτσι, κάποια φασόλια. Εν τω μεταξύ, τι μας άνοιξε, ο παπαγάλος μας έκανε ζημιά τις προάλλες. Έχει ένα παπαγάλο εδώ που γυροφέρνει. Μας έκανε ζημιά γιατί μας άνοιξε το ρύζι και μετά μπήκανε κάτι έντομα τα οποία πέθαναν μέσα στο ρύζι. Τέλος πάντων, θα το δω το βιντεάκι, δεν το έχω ανεβάσει ακόμα. Ναι. Μπήκανε μέσα, δηλαδή πήγε να φάει κάτι από μέσα ο παπαγάλος, το άνοιξε και μπήκαν τα έντομα μέσα. Και μας το γάλωσε. Δηλαδή, και το ίδιο έκανε με τα ρεβίθια. Αλλά δεν χάλασαμε τα ρεβίθια, τα μαγειρέψαμε, δεν το φάγαμε. Ναι. Και αυτές είναι οι τελευταίες μας προμήθειες. Έχουμε άλλο ένα γεύμα να φάμε. Όποιος εδώ δεν έχει κάτι να φάει, πρέπει να περπατήσει 1 ώρα μέχρι το Παλωμίνο. Αν πάει πολύ γρήγορα, αλλιώς είναι 1,5. Να κάνει τις προμήθειες, να κάνει τα ψώνια του εκεί. Είναι πολύ μακριά, είναι όντως πολύ μακριά. Δηλαδή το σκέφτεσαι να μην φάω ή να περπατήσω για 1 ώρα. Εν τω μεταξύ, η Φωτεινή λέει ότι έχει βάρδια σε συνοριακό νησί, τέτοια ώρα λέει. Οπότε φαντάζομαι ότι κάνουμε και λίγη συντροφιά στους ανθρώπους που μπορεί αυτή τη στιγμή να πρέπει να δουλέψουν και να θέλουν να ξεφύγουν ή τέλος πάντων είναι σε επιφυλακή, δεν ξέρω. Μπράβο, έτσι. Λέει, εγώ θα δρόμαζα με το σκηνικό, λέει η Νάνση. Με το σκηνικό, ναι. Ποιος θα δρόμαζε, δηλαδή, Νάνση. Παιδιά, εδώ είναι πραγματικά μακριά από τον πολιτισμό και αυτό σημαίνει αυτομάτως κιόλας. Περιέργως ότι είναι και πιο ασφαλές στο μέρος. Να πούμε ότι δεν έχουμε κλειδί τόσες μέρες. Δεν έχουμε κλειδί, δεν έχουμε κλειδώσει το δωμάτιό μας εδώ, την καλύβα μας αυτή την εβδομάδα. Και φεύγαμε κιόλας. Και λέμε στον υπεύθυνο κλειδί, λέει μήπως είναι μέσα σε μια καρύδα στην κουζίνα. Δεν το ψάξαμε, δεν το βρήκαμε. Μετά από στις επόμενες μέρες ήρθε, το έψαξε, δεν το βρήκε ούτε αυτός. Αφήνουμε ξεκλείδωτο και το βράδυ και το πρωί. Και μπορεί να πάμε στο χωριό πιο δίπλα, που είναι. Χωριό πιο δίπλα. Μην φανταστείτε. Τον καταβλισμό των ανθρώπων, τον Κόγκι. Και είναι 20 λεπτά περπάτημα, 30 λεπτά περπάτημα. Αφήνουμε ξεκλείδωτο. Δεν μας έχουν κλέψει. Εν τω μεταξύ, στο Instagram εδώ πέρα βλέπω και τον Γιώργο Πατεράκη που μας λέει ότι είναι στο Λουξεμβούργο. Είχαν βγει έξω και χαλαρώνουν, γυρίσαν στο σπίτι. Γιώργο, είσαι ο Γιώργος που είχαμε μιλήσει και από Facebook. Γιατί είχα μια συμμαθήτρια, την Θεανό Πατεράκη,
Και νόμιζα, ας πούμε, ότι ένα παιδί μου έστειλε μήνυμα ή τέλος πάντων συνομιλήσαμε ότι ήταν αδερφός της, αλλά τελικά δεν ήταν, απλώς είναι συνωνυμία. Και τώρα αναρωτιέμαι αν είναι το ίδιο παιδί που είχαμε μιλήσει. Γιώργο, εσύ είσαι? Για από Κουρδιστάν του Ιράκ, λέει. Από Κουρδιστάν. Γεια σου, Γιάντγκαρ. Ναι. Λοιπόν, εδώ έχουμε και μία ερώτηση σχετικά με το προφίλ της κυρίας Κέτης από την Κολομβία. Μας έχουν στείλει μήνυμα στο Instagram, εγώ δεν το είχα δει αυτό. Αυτό που έγινε είναι ότι την μπλόκαρε το Facebook, της διέγραψε τον πληθυσμό. Δεν ξέρω, μήπως θεώρησε ύποπτα τα πολλά friend requests. Αλλά έχει νέο. Ναι, πιθανώς, παιδιά. Πιθανώς πολλοί άνθρωποι να αρχίσουν να τις κάνουν request. Θα τη βρείτε με το όνομα Εκατερίνη Σουραβλά, αλλά είναι με γκρίκλις και θα γράψετε I Κατερίνη. Δηλαδή ΑΙ Κατερίνη Σουραβλά με όμικρο, δηλαδή OU Σουραβλά. Για να τη βρείτε και αναμένετε τα μηνύματά σας. Η Κατερίνη Σουραβλά, λοιπόν, στο Instagram, για όσους την ψάχνανε, παιδιά. Έχουμε και καλησπέρα από Γερμανία στο YouTube. Βασιλική, γεια σου Βασιλική. Κάντε και κανένα subscribe στο YouTube τώρα που γυρνάει. Δωρεάν είναι αυτό το subscribe, δεν λέμε για το άλλο που πληρώνεις. Αυτό το άλλο, το κανάλι που έχουμε, είναι για τους συνδρομητές. Ναι, είναι για τους ανθρώπους που θέλουν να βλέπουν behind the scenes κλπ. Έχουν τη δυνατότητα αυτή να το κάνουν στο Facebook, στο Instagram, στο YouTube. Ανεβάζουμε καθημερινά. Ναι. Όχι στο TikTok. Το TikTok το έχουμε στην Μπούκα. Το TikTok θέλουμε να το κάνουμε και εκεί. Έτσι, αλλά ναι, έχουμε και πολλές σελίδες τώρα. Πρέπει να το κάνουμε. Ναι. Πρέπει να επιλέξουμε μια σειρά προτεραιότητας. Ο Δημήτρης μας ρωτάει στο Instagram, ο Δημήτρης ρωτάει αν είχαμε μείνει στο Εκουαδόρ, γιατί δεν βρίσκει βίντεο από το Εκουαδόρ. Ναι, γιατί τότε δεν τα ανεβάζαμε στο YouTube. Άμα κατέβεις πάρα πολύ στο Facebook, θα τα βρεις σε πάρα πολύ κακή ποιότητα. Δημήτρη, ναι, θα μπορούσες μόνο αν γράψεις κάτι σαν Nomads Εκουαδόρ στο Facebook. Θα σου βγάλει κάποια αποτελέσματα, όχι με τη σειρά, θα είναι λίγο τυχαία. Θα δεις κάποια βίντεο από εκεί. Κάποια στιγμή. Εγώ θα ψάξω λίγο στα παλιά μας αρχεία να δω τι μπορώ να ανεβάσω από αυτά τα ταξίδια, γιατί κάποια βίντεο έχουν σωθεί. Απλά προτιμούσα να τα ανεβάσω όλα με τη σειρά αν τα έβρισκα. Έχουμε και κάτι κατεστραμμένους δίσκους που περιμένουν να φτιαχτούν. Έχουμε πάρα πολλή δουλειά μπροστά μας, αν θέλουμε να. Κάτσε να αλλάξω λίγο και τα κινητά εδώ πέρα για να μπορώ να απαντάω και σε κάποιες ερωτήσεις εναλλάξεις. Πώς να το πω τώρα, να πάω και λίγο στο Facebook, γιατί σίγουρα υπάρχουν πολλοί άνθρωποι που έχουν κάνει ερωτήσεις. Δεν έχει παρατηρήσει ότι το δικό σου κινητό έχει καλύτερη κάμερα από το δικό μου. Εμένα μου φαίνεται να έχει πολύ καλή κάμερα αυτή τη στιγμή. Δεν ξέρω βέβαια αν φταίει ο φωτισμό, η φωτεινότητα. Πώς το έχουμε θολό το κινητό στο Facebook. Συγγνώμη. Δεν ξέρω τι να πω. Είναι απλά διαφορετικό το χρώμα. Είναι διαφορετικό το στυλ, ναι. Έχουμε και ανθρώπους που αυτή τη στιγμή βρίσκονται στην κολονία της Γερμανίας με -1 βαθμό Κελσίου. Παιδιά, εδώ με -1 βαθμό Κελσίου. Ανδριανή, καλημέρα από Λιμέρη, καλησπέρα από Λεβιανή και έχουμε μιλήσει μαζί, τελικά τα καταφέραμε. Τι καταφέρατε? Τα καταφέρατε, δεν θυμόμαστε για ποιο πράγμα μιλάς εδώ, Αδριανή. Αν θέλεις, γράψε μας και κάποια πράγματα παραπάνω σχετικά με το ζήτημα. Έχουμε και ανθρώπους στο Βόλο, Θεσσαλονίκη. Είδαμε και ανθρώπους από το εξωτερικό, Γερμανία, Χαμός, Ελβετία, Λουξεμβούργο. Πόσα χρόνια παίζω κιθάρα, με ρωτάει ο Κωνσταντίνος στο Instagram. Παίζω. Από το γυμνάσιο, Λύκειο, κάπου εκεί. Δεν παίζω. Παίζω που και που το καλοκαίρι κλπ. Αλλά τώρα τα τελευταία 5 χρόνια έχει καλοκαίρι και δεν παίζω το συχνά. Οπότε είπα να αγοράσω μία. Και στη συνέχεια συνειδητοποίησα ότι είναι πολύ ακριβό να την κουβαλάω μαζί μου, γιατί πτήση να πληρώνεις. Καλύτερα να την αγοράζω και να την αφήνω πριν πετάξω και να αγοράζω άλλη εκεί που πάω. Γιατί άμα πληρώνεις κάθε φορά για πτήση, πάνε πτήση, έλα πτήση, συνέχισε, άντε γεια. Με το θέμα. Λουξεμβούργο -5 λένε τα παιδιά. -5, σοκ. Ναι, πάντως ξαναλέμε για τους ανθρώπους που λένε για την ζέστη. Μπορείτε πολύ απλά να ρίξετε μια ματιά weather in Palomino, ας πούμε, για να δείτε τη θερμοκρασία. Δεν είναι ότι λέμε ψέματα και έχουμε ανάψει τη φωτιά για να ζεσταθούμε και σας λέμε ψέματα. Κάποιος εδώ, ο Νίκος, λέει αφού έχουν αναμένει φωτιά. Τι ζέστη, λέει. Ναι. Δεν βγάζει νόημα. Δεν βγάζει πολύ νόημα, αλλά ταυτόχρονα μας βγάζει γιατί μας αρέσει η ατμόσφαιρα. Μας αρέσει να ανάψουμε φωτιά και να παίζουμε φωτιά. Τώρα σβήνει κιόλας σιγά-σιγά. Ανθρώπους από Μασσαλία, από Ηράκλειο Κρήτης. Περίμενε, καλησπέρα από Μασσαλία, μέσω Ηρακλείου Κρήτης. Αυτό δεν το πιάσαμε, Γιάννη. Μέσω Ηρακλείου Κρήτης. Είσαι από το Ηράκλειο Κρήτης και βρίσκεσαι στη Μασσαλία, πιθανώς κάτι τέτοιο να εννοείς. Τι καιρό έχουμε εδώ πέρα? Κοιτάξτε εδώ πέρα ο καιρός, γιατί ρωτάει η Δίνα στο Facebook. Ο καιρός εδώ πέρα έχει ως εξής. Υπάρχει η περίοδος των βροχών και η περίοδος που δεν βρέχει τόσο πολύ. Αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε στα τέλη της περίοδου των βροχών, που σημαίνει ότι βρέχει αρκετά συχνά. Αυτό δεν σημαίνει όμως ότι αλλάζει η θερμοκρασία. Σε γενικές γραμμές η θερμοκρασία είναι πάντα η ίδια. Σε γενικές γραμμές η θερμοκρασία είναι. Εντωμεταξύ, να σας δείξω γιατί είναι εκεί που κάνει τα κόλπα της πίσω. Σε γενικές γραμμές η θερμοκρασία είναι σχεδόν πάντα εκεί στους 27 βαθμούς Κελσίου, 27 με 30, ας πούμε, καμιά φορά παγγελό πάνω. Για μας είναι ιδανική. Ξέρουμε ότι δεν αρέσει η ζέστη σε όλους και κάποιοι προτιμάνε το κρύο. Να πούμε ότι γενικά αυτό το φαινόμενο είναι καθ' όλη τη διάρκεια του χρόνου και επίσης τα ωράρια είναι κάπως σταθερά. Δηλαδή, ξημερώνει 6 το πρωί
και δει ο ήλιος κατά τις 6 το απόγευμα. Οπότε έχουν 12 ώρες ήλιο, 12 ώρες σκοτάδι, κάπως έτσι λειτουργεί το σύστημα εδώ και δεν αλλάζουν πολύ τα πράγματα, άρα δεν έχουν εποχές ακριβώς. Δηλαδή αυτό που λέμε χειμώνας, φθινόπωρο και τέτοια, αυτά δεν τα πολύ καταλαβαίνουν. Πιο πολλοί αν έχουν διαβάσει βιβλία και ξέρουν ότι εμείς εκεί πέρα έχουμε ρε παιδί μου εποχές. Για αυτούς έχει πάντα ζέστη, δεν έχουν δηλαδή καλοριφέρ και τέτοια πράγματα. Φανταστείτε εδώ, ας πούμε, άμα δούμε τριγύρω, δεν υπάρχουν τείχοι. Έτσι, σε αυτό το κτίσμα δεν υπάρχει τείχος. Είναι μόνιμα ανοιχτό. Κάποιος ρωτούσε τις προάλλες τι γίνεται, ρε παιδιά, εκεί με τις βροχές και αυτά, σε ανοιχτές καλύβες κλπ. Όταν βρέχει, δεν μπαίνει νερό, δεν κρυώνεις, όλα εντάξει, δεν υπάρχει θέμα. Οπότε τους έχει ευνοήσει λίγο αυτό, γιατί δεν χρειάζεται να πληρώνουν ρεύμα οι άνθρωποι. Βασικά είναι πολύ ωραίο να βρίσκεις κοντά στο ποτάμι, να έχεις αυτό το τοπίο, να έχεις. Τι έγινε το Ιντερνετ? Λέει ότι το Ιντερνετ μας έχει κάποιο θέμα. Οι άνθρωποι ζουν απλά. Ζουν μια ζωή που πολλοί δεν έχουν φανταστεί στις μεγάλες πόλεις. Ακριβώς. Αλλάζουμε τη σύνδεση λίγο για να μπω στη γρήγορη. Ναι. Και είναι πολύ ωραίο να γνωρίζεις αυτές τις νέες κουλτούρες. Κάποιοι φοβούνται λίγο να γνωρίσουν νέες κουλτούρες. Ανεβάσαμε τώρα ένα βιντεάκι στο Facebook που λένε αυτοί είναι οι άνθρωποι σατανιστές, είναι παχανιστές. Όχι, δεν είναι σατανιστές, έχουν τη δική τους κουλτούρα, πιστεύουν σε άλλους θεούς, στη φύση, σε αυτά που βλέπουν, στους καταράχτες, στις βροχές, στα πνεύματα του δάσους, ας πούμε, κάπως έτσι. Δεν πιστεύουν, δεν είναι χριστιανοί. Αν θέλετε να το παρομοιάσουμε με κάτι, μοιάζει λίγο περισσότερο με την αρχαία Ελλάδα, όπου οι άνθρωποι δείχνανε σεβασμό στη φύση, πιστεύαν ότι οι μούσες κατοικούν στο ποτάμι, κατοικούν μέσα στα δέντρα κλπ. Και έτσι είχαν αυτή την τάση να σέβονται πολύ την φύση. Ενώ όσο απομακρύνθηκαν οι ιδέες από την ιδέα ότι παντού βρίσκεται κάτι ιερό, είδαμε ότι πολλοί άνθρωποι σταμάτησαν να σέβονται τη φύση, σταμάτησαν να ζουν σε ισορροπία με το περιβάλλον. Hasta luego, muchas gracias. Buenas noches. Buenas noches. Φύγανε οι φίλες μας, οι κόκκι. Και οι άνθρωποι. Μας βαρέθηκαν τόση ώρα στα ελληνικά. Έλα, δεν σου λέω, τους βαρέθηκα. Ναι, οι άνθρωποι γνώρισαν τον χριστιανισμό δυστυχώς με έναν άσχημο και βίαιο τρόπο και φαντάζομαι ότι δεν θεωρούν ότι είναι μια θρησκεία που πρεσβεύει την αγάπη, το σεβασμό και την ισορροπία. Γιατί οι χριστιανοί ήρθαν και τους σκότωσαν όλους. Ήρθανε και φτάσανε ουσιαστικά οι άνθρωποι από εκεί που ήταν 500.000 να μείνουν 25.000. Κατάφεραν να επιβιώσουν τρέχοντας μακριά από τους χριστιανούς και ζώντας πάνω στα βουνά, προσπαθώντας να διατηρήσουν τα έθιμά τους, προσπαθώντας να διατηρήσουν την ισορροπία με το περιβάλλον. Αλλά οι χριστιανοί κατάφεραν να εισβάλλουν όσο περισσότερο μπορούσαν στα εδάφη τους, να μολύνουν τα ποτάμια τους, να αποψηλώσουν τα δάση, να απορριθμίσουν την ισορροπία του περιβάλλοντος και να τους αναγκάσουν με το ζόρι να υιοθετήσουν μια ξένη θρησκεία. Όλα αυτά στο κατάφεραν, γιατί εδώ έχουμε καταφέρει οι 20.000 που είπες. Ναι, όχι, έχουν επιβιώσει Αρουάκο, νομίζω γύρω στις 40.000 έχουν επιβιώσει και οι κόκκι πρέπει να είναι καμιά 20.000, κάπου εκεί έχουν επιβιώσει μέχρι τώρα. Οπότε καμιά φορά διαβάζεις αυτά τα σχόλια και λες τι κάνετε εκεί πέρα με αυτούς τους ανθρώπους, θα σας σκοτώσουν, θα σας μαγειρέψουν, να σας φάνε. Οι άνθρωποι εντωμεταξύ αυτοί, ο λόγος που κινδυνεύουν είναι ότι δεν υπερασπίστηκαν τον εαυτό τους όταν οι άνθρωποι που κηρύττουν την αγάπη ήρθαν να τους αναγκάσουν να βιώσουν και να στερνιστούν την αγάπη τους. Τους πήραν τα παιδιά, κάνανε κάτι σαν παιδομάζωμα και γεννήτσαρους. Πήρανε δηλαδή αυτοί οι άνθρωποι που κηρύτταν εδώ πέρα το χριστιανισμό τα παιδιά τους, τους κόψαν τα μαλλιά να είναι κοντά και τους τιμωρούσαν άμα εξασκούσαν, ας πούμε, χρησιμοποιούσαν τις γλώσσες τους προηγούμενες και τους μάθανε με το ζόρι να υιοθετούν, ας πούμε, τα δυτικά έθιμα κλπ. Σε κάθε περίπτωση πλέον προστατεύονται από κάποιους νόμους εδώ πέρα στην Κολομβία, ευτυχώς. Έχουν αναγνωριστεί ότι αυτά τα εδάφη τους ανήκουν και έτσι έχουν γλιτώσει και μπορούν να συνεχίσουν να ζουν με τα δικά τους ήθη και έθιμα εδώ πέρα. Αυτό, όσο γιατί μπορούν. Έχουμε και τους παραστρατιωτικούς. Υπάρχουν αυτοί έβαλαν το χεράκι τους. Παραστρατιωτικοί παλιότερα, έμποροι ναρκωτικών κλπ. Που περάσαν από όλα αυτά τα βουνά και καθαρίσαν κόσμο. Με περιστατικά ακραίας βίας, ας πούμε. Αλλά τι να κάνουμε, η ζωή συνεχίζεται όμορφα και χαλαρά. Εδώ οι άνθρωποι ασχολούνται με πλέξιμο τσάντας, με κόβουν ξύλα, πλένουν τα ρούχα τους στο ποτάμι. Πλέον με αυτό που έχει συμβεί εδώ αυτό το εργαστήριο. Το Facebook έχει κάποιο πρόβλημα, Νίκη. Κάνε να το απαντήσουμε. Για πείτε μας λίγο, έχετε πρόβλημα στο Facebook? Παιδιά, μας ακούτε στο Facebook, γιατί εδώ έχουμε λάβει ένα μήνυμα ότι υπάρχει πρόβλημα, ενώ οι άλλες συσκευές δεν έχουν κάποιο θέμα. Έχω αρχίσει να υποπτεύομαι ότι φταίει το iPhone. Σίγουρα.
Το υποπτεύομαι. Το εξαιρετικό αυτό κινητό, ενώ έχουμε Android και υπολογιστή. Μας ακούτε κανονικά, παιδιά, στο Facebook, για πείτε μας λίγο. Πολλοί άνθρωποι, ας πούμε, εδώ δεν μιλάνε ισπανικά από τους Κόγκι. Αυτή είναι η νέα γενιά που μιλάει ισπανικά και όχι όλοι. Δηλαδή, τα παιδιά που είναι μέχρι 20 θα μιλάνε. Οι λίγο μεγαλύτεροι, όχι και τόσο. Είναι πιο σπάνιο. Και γι' αυτό δεν μπορούμε καθόλου να συνεννοηθούμε. Αυτοί δεν μιλάνε ισπανικά, εμείς δεν μιλάμε Κόγκι. Μιλάμε δηλαδή μερικές λέξεις. Το μόνο που θα είναι το χάμπα και το χάτε. Ναι. Που είναι το γεια σου. Αντίστοιχα σε άντρα και γυναίκα. Χάτε, για την ακρίβεια, είναι πατέρας, χάμπα είναι μητέρα και είναι ενδιαφέρον το ότι έτσι απευθύνονται ο ένας τον άλλον. Λένε δηλαδή πατέρα στους άντρες και μητέρα στις γυναίκες. Έχουν και έναν άλλο χαιρετισμό για τους μικρότερους ανθρώπους. Το Facebook όλοι το Facebook μας λένε στο Instagram και μπήκε από εδώ η Άννα, αλλά βλέπουμε ότι οι άνθρωποι στο Facebook μας μιλάνε αυτή τη στιγμή, άρα επανήλθε το Facebook. Ο Χριστός δεν δίδαξε τη βία. Ναι. Σε καμία περίπτωση κανένας δεν διδάσκει τη βία όταν σε αυτές τις περιπτώσεις. Υπάρχει πάντα μια οργάνωση, κάποιοι που καπηλεύονται τις ιδεολογίες και καταλαβαίνεις ότι στη συνέχεια βλέπουμε ανθρώπους οι οποίοι φανατίζονται και θεωρούν ότι έτσι πρέπει να λειτουργούμε, ότι πρέπει να μην συναναστρεφόμαστε με γηγενείς ανθρώπους, ότι αυτό είναι παγανιστικό, ότι κάπως θα γίνουμε σατανιστές και ξέρω εγώ τι άλλο. Αυτά είναι χαζομάρες τις οποίες σίγουρα δεν τις κήρυξε ο Χριστός πάντως. Λοιπόν, όπως και να έχει, η ζωή συνεχίζεται εδώ πέρα. Θέλω να απαντήσω και σε κάποιες ερωτήσεις και να πω και στον Φέλιξ ένα γεια. Ολά, Φέλιξ. Ποιος Φέλιξ? Μπάι Σαπά, τον είδαμε προηγουμένως. Ο κόσμος Φέλιξ. Είναι εκεί πέρα στην Παραγουάη το φιλαράκι μας. Πού χαρεβέ. Ρόχα ηχούτε ρε η Φέλιξ. Μιλάμε και λίγο γουαρανί, ό,τι θυμόμαστε. Κάποιος μας ρώτησε προηγουμένως αν θα είμαστε Σάντα Μάρτα το Φεβρουάριο και η απάντηση είναι όχι. Θα βρισκόμαστε στη Βόρεια Βραζιλία για το καρναβάλι. Κάποιος ρωτάει αν θα πάμε στη Νότια Αργεντινή, για παράδειγμα Κομοδόρε Ριβαδάβια. Όχι, Ριβαδάβια νομίζω λέγεται. Όχι ξανά τώρα, αλλά κάποια στιγμή στο μέλλον. Δεν έχουμε πάει εκεί. Οι άνθρωποι βέβαια της ελληνικής κοινότητας μας είπαν: παιδιά, μην έρθετε, δεν έχει τίποτα. Θυμάμαι ότι τους ρωτήσαμε για το Κομοδόρε Ριβαδάβια. Εκεί πέρα μας είπαν ότι παλιά πήγε κόσμος για τα πετρέλαια, αλλά κατά τα άλλα λένε δεν έχει πολλά να δεις κλπ. Σε κάθε περίπτωση αποφεύγουμε γενικά τα κρύα μέρη και ξέρουμε ότι εκεί η Νότια Αργεντινή είναι αρκετά κρύα. Έχουμε πάει στο παρελθόν βέβαια, αλλά δεν θα το επιδιώξουμε τώρα. Πάω τώρα να φωτίσω. Θέλω να πάρω κάτι από το δωμάτιο. Δεν μπορούμε. Έλα, πάρε αυτό να δες. Powerbank που γίνεται και φακός. Αλήθεια, πλάκα κάνεις τώρα. Έτσι. Εδώ για να πας στην τουαλέτα καταρχάς χρειάζεσαι φακό. Να πούμε για αυτούς τους ανθρώπους ότι αυτοί δεν χρησιμοποιούν τουαλέτα οι άνθρωποι, πηγαίνουν στη φύση. Αυτό που θα πας. Εδώ τριγύρω πάνε. Και τους ρωτάμε και λέμε, γιατί πήγαμε στο σπίτι της Μιλένας χθες. Και μας δείχνει την κουζίνα, μας δείχνει το δωμάτιο που κοιμούνται σε ώρες, δεν κοιμούνται σε κρεβάτια. Ή κάποιοι κοιμούνται στο έδαφος. Και λέμε και τουαλέτα. Παντού λέει. Τι εννοείς τουαλέτα? Και λέμε χαρτί υγείας και τέτοια χρησιμοποιείται. Όχι, λέει, αφού δίπλα στο ποτάμι. Μένουμε δίπλα στο ποτάμι, παίρνουμε, πλενόμαστε. Κάποιος ρωτάει αν θα πάμε Περού. Προηγουμένως ρώτησε, εσύ μπορείς να συνεχίσεις. Εγώ θα απαντάω, παιδιά. Παιδιά, θα προσπαθήσω να απαντήσω σε 3 πλατφόρμες. Το έχουμε, θα επιστρέψει η Νίκη, μην ανησυχείτε. Δεν θα... Λοιπόν, ο Γιάννης στο Instagram ρωτάει αν θα πάμε Περού. Γιάννη, έχουμε πάει στο Περού στο παρελθόν, μείναμε για 4 μήνες. Έχουμε αναρτήσει κάποια βίντεο στο YouTube ως επιτοπλίστων. Έχουμε ανέβει για παράδειγμα στο Μάτσο Πίτσου, στο βουνό των 7 χρωμάτων. Μπορείς να ρίξεις μια ματιά στα βίντεο που έχω αναρτήσει στο YouTube. Η Αδριανή ρωτάει, μάλλον λέει ότι μετακομίσανε στο Βέλγιο και είχαμε μιλήσει πριν 2 χρόνια περίπου και της είχαμε δώσει κάποιες πληροφορίες. Χαίρομαι πολύ, ελπίζουμε να βοηθήσαμε, Ανδριανή. Κάποιος ρωτάει επίσης εδώ πέρα στο Instagram πόσο θα μείνουμε εδώ και ποιος είναι ο επόμενος προορισμός μας. Θα βρισκόμαστε στην Κολομβία μέχρι περίπου μέσα Δεκέμβρη και στη συνέχεια θα πάμε στον Άγιο Δομήνικο. Θα περάσουμε Άγιο Δομήνικο και κάνουμε πρωτοχρονιά. Στο Survivor, κάποιος ρωτούσε για Survivor προηγουμένως, το πήρε τα μάτια μου και το έχασα. Θα πάμε στον Άγιο Δομήνικο για 3 εβδομάδες κάπου εκεί. Για να μεταδώσουμε πληροφορίες από το παιχνίδι. Ναι, κρυφά με τον drone θα πετάμε πάνω και θα λέμε. Λοιπόν, θα πάμε Άγιο Δομήνικο και στη συνέχεια θα πάμε Πουέρτο Ρίκο για λίγο, Μαϊάμι και μετά Βραζιλία. Οπότε αυτά είναι τα επόμενα βήματα για τους ανθρώπους που αναρωτιούνται. Πάμε και για ένα σνακουλάκι. Λοιπόν, συγγνώμη που τρώω, παιδιά. Εδώ έχουμε μία ερώτηση για σένα, Νίκη. Η Madame Rebel. Να σε ρωτήσω, Νίκη, τι κάνεις όταν φλερτάρουν τον Κωνσταντίνο? Πώς θα αντιδράσεις? Τέλεια. Γιατί να μην τον φλερτάρουν? Τι σημαίνει αυτό, αν με φλερτάρουν? Τίποτα. Ότι έκανες καλή επιλογή. Λοιπόν, saludo desde Filadelfia. Hola, Fares Alegre.
¿Cómo estás? ¿Todo bien? Έχουμε και ανθρώπους από Παραγουάη που μας παρακολουθούν. Τέλεια. Η Κατερίνα λέει ότι γυμνάζεται όταν μας παρακολουθεί τα βίντεο μας. Μπράβο, ευχαριστούμε πολύ. Συνέχισε έτσι δυναμικά, χαιρόμαστε πολύ που σε εμπνεύσαμε. Ο Μάρκος λέει σχετικά με το αξιοθέωτο της έπαυλης του Εσκομπάρ. Προτείνει να γυρίσουμε βιντεάκι, θα έχει φοβερή απήχηση σε προβολές. Κοίταξε, Μάρκο, γενικά αποφεύγουμε να ασχολούμαστε τόσο με αυτό το κομμάτι, γιατί έχουν κουραστεί και οι Κολομβιανοί με αυτό το θέμα. Η Κολομβία έχει πολύ παραπάνω να δώσει από Εσκομπάρ και διακίνηση κλπ. Οπότε προτιμάμε να εστιάσουμε στα κομμάτια που έχουν έρθει μετά από αυτό. Είναι ένα σκοτεινό κεφάλαιο το οποίο προσπαθούν να υπερβούν οι άνθρωποι. Κάποιος ρώτησε προηγουμένως για την επικινδυνότητα εδώ στην Κολομβία. Κοιτάξτε. Αρχικά, να πούμε ότι όλοι νομίζουν ότι με το που έρθει στην Κολομβία θα βγεις από το σπίτι σου και θα σε καθαρίσουν. Ωραία. Και εσύ αυτό δεν νόμιζες? Εγώ. Από τις πρώτες μέρες δεν ήταν που νομίζαμε ότι τα πυροτεχνήματα ήταν πυροβολισμοί? Ναι, αυτό ήταν στο Ρίο ντε Τζανέιρο. Όταν πρώτο μετακομίσαμε στο Ρίο ντε Τζανέιρο, ακόμα με πυροτεχνήματα και έλεγα πάει το καθάρισαν αυτόν. Πάει. Όχι, στην Κολομβία νομίζω κάποια στιγμή. Ναι. Αλλά όχι, δεν κοιτάξτε, υπάρχουν χωρίς κλειδιά εδώ. Υπάρχουν δύο εντελώς διαφορετικά πράγματα που συμβαίνουν σε όλη τη Λατινική Αμερική, για να μην εστιάσω μόνο στην Κολομβία. Αυτό που γίνεται είναι, αν θέλετε, στην Ευρώπη είναι αυτό, ενώ στη Λατινική Αμερική είναι αυτό. Δηλαδή, υπάρχουν κάποια μέρη που είναι πολύ επικίνδυνα και κάποια μέρη που είναι εξαιρετικά ασφαλή. Πιο ασφαλή από τα μέρη που θα συναντήσετε κατά μέσο όρο στην Ευρώπη. Δηλαδή, άμα κυκλοφορεί σε κάποια μέρη που είναι πολύ τουριστικά και υπάρχει τόση αστυνόμευση, όπλα, παντού, ας πούμε, ασφάλεια, μόνο ένας δρόμος να μπεις, μόνο ένας δρόμος να βγεις, εκεί πέρα δεν γίνεται τίποτα. Γιατί εδώ που είμαστε τώρα? Και εδώ, αυτό είναι ένα μέρος, ας πούμε, που δεν περνάει ποτέ κανείς να κλέψει, δεν περνάει ποτέ κανείς να σκοτώσει, τίποτα, ρε παιδί. Προηγουμένως ήμασταν ένα κάμπινγκ πριν από εδώ. Δεν το κλειδώναμε καν το σπίτι μας. Πηγαίναμε στην τραπεζαρία, στα πράγματά μας. Ναι. Και λέγαμε εδώ δεν υπήρξαν περιστατικά με κλοπές. Και λέω όχι, ποτέ. Στο προηγούμενο πάλι, στο Πουέρτο Άλτο που ήμασταν πάνω στο λόφο. Τίποτα, παιδιά, μηδέν. Πάλι δεν φοβόμασταν, αφήναμε ξεκλείδωτα. Να πούμε βέβαια ότι εδώ από τη Σάντα Μάρτα μέχρι την άκρη, ας πούμε, μέχρι την Βενεζουέλα, λίγο πριν την Βενεζουέλα, όλα αυτά τα μέρη τα ελέγχουν οι παραστρατιωτικοί, οι οποίοι λέγονται πάρας, το κόβουν, ας πούμε. Παραμιλιτάρες το κόβουν σε πάρας. Ναι, οι οποίοι δημιουργούν σκληρά. Αυτούς που κλέβουν, αυτούς που διαπράττουν εγκλήματα, αυτούς που σκοτώνουν. Αρχικά τους εκφοβίζουν, τους απειλούν και τους διώχνουν. Αυτοί πουλάνε προστασία ουσιαστικά. Έτσι. Ναι, τη λένε βακούνα. Βακούνα σημαίνει κατά μία έννοια. Ναι, αυτό. Κυριολεκτικά. Κυριολεκτικά σημαίνει εμβόλιο, αλλά μεταφορικά το χρησιμοποιούν σαν εξτορσιόν, δηλαδή σαν εκβιασμός. Όχι εκβιασμός, πώς το λέμε, ωραία. Όχι το λάδωμα. Το χρησιμοποιούν σαν. Αυτό που κάνει η μαφία, τέλος πάντων. Το χρησιμοποιούν σαν εξτορσιόν, είναι συνώνυμο του εκβιασμός. Ναι. Πάνε δηλαδή και σου λένε: OK, θέλω να με πληρώνεις 2 ευρώ τη βδομάδα. Αυτό. Ναι, αλλά μπορεί να πεις όχι. Και άμα πεις όχι, μπορεί να μην πάει. Ξέρουμε κάποιον που πει όχι γι' αυτό. Ναι. Ένα Βραζιλιάνο. Ναι, αυτός δεν πήγαν οι παραστρατιωτικοί, παρίσταναν ότι ήταν παραστρατιωτικοί για να του υπεξαιρέσουν χρήματα. Και τους είπε: αφού είστε παραστρατιωτικοί, κάποιος μου βούτυξε από εκεί πέρα μία σανίδα που είχα κουμπίσει στο πλάι, τη σανίδα του σερφ, να τον βρείτε και να μου φέρετε πίσω τη σανίδα μου. Και θα σας πληρώσω. Και αυτή μόκο, γιατί δεν ήταν παραστρατιωτική. Γιατί η παραστρατιωτική είναι όντως έτσι ακριβώς. Του στέλνεις μήνυμα, μου κλέψανε το ποδήλατο από την αυλή μου. Ψάχνουν τριγύρω, βρίσκουν το ποδήλατο, στο φέρνουν και το τι έπαθε ο άλλος που πήρε το ποδήλατο, καλύτερα να μην. Ναι. Αυτό δηλαδή είναι να λες, να το πω τώρα ότι μου το φάγανε το ποδήλατο ή όχι, άμα τύχει. Γιατί μπορεί να είναι και κανένα παιδάκι και ξέρει τι θα γίνει. Εγώ δεν το έλεγα πάντως. Αν μου τρώγανε το κινητό. Ναι, γενικότερα σε αυτή την περιοχή της Κολομβίας οι άνθρωποι δεν φοβούνται και δεν γίνονται τέτοια περιστατικά γιατί υπάρχουν οι παραστρατιωτικοί οι οποίοι πουλάνε προστασία. Βέβαια δεν είναι κάτι ξένο σε εμάς. Αυτό συμβαίνει σε όλα τα μπιτσόπαρα της Ελλάδας. Πέφτουν και πυροβολισμοί. Πάνε και τους λένε δώσαμε αυτό το κομμάτι και τέτοια. Αυτά τα ξέρουμε. Κάπως έτσι λειτουργούν και εδώ πέρα οι παραστρατιωτικοί σε αυτή την περιοχή της Κολομβίας. Άρα είναι λίγο πολύπλοκο και συνήθιστο το ζήτημα. Μπορώ να σας πω ότι υπάρχουν πολύ κακές περιοχές τις οποίες συνήθως αποφεύγουμε. Γιατί συνήθως ούτως ή άλλως, ναι. Συνήθως είναι και μακριά από την παραλία. Συνήθως δεν έχει πολλά πράγματα να δεις και να κάνεις. Και είναι περισσότερο έτσι μέρη που είναι γεμάτα κτίρια και ανθρώπους οι οποίοι ζουν σε ταπεινές συνθήκες και νοικιάζουν πολύ φθηνά το σπίτι τους εκεί πέρα. Εκεί συνήθως η εγκληματικότητα είναι πιο αυξημένη, γιατί υπάρχει λιγότερη αστυνόμευση, γιατί η αστυνόμευση πάντα πάει εκεί που μένουν οι πλούσιοι και εκεί που μένουν οι τουρίστες. Στα μέρη που μένουν οι πλούσιοι και οι τουρίστες και είναι πιο έτσι εξελιγμένα, εκεί η επικινδυνότητα συχνά είναι πιο χαμηλή ακόμη και από μέρη στην Ευρώπη συχνά. Δηλαδή, άμα πας τώρα στο Παρίσι, στο Λονδίνο, σε μια μεγάλη πόλη στην Ευρώπη, πολύ πιθανό να είναι
πολύ χαμηλότερο το επίπεδο της ασφάλειας από ένα πολύ καλά προστατευμένο τουριστικό μέρος εδώ στην Κολομβία ή σε άλλο μέρος εδώ στη Λατινική Αμερική. Άρα η απάντηση είναι σύνθετη. Μπορώ να σου πω ότι είναι και επικίνδυνη και εξαιρετικά ασφαλής ταυτόχρονα. Εξαρτάται πάρα πολύ από το μέρος στο οποίο θα πας και εξαρτάται πάρα πολύ και από το ωράριο της ημέρας. Γιατί το βράδυ κάποια μέρη νεκρώνουν. Είσαι μόνος σου και λες τώρα τι θα κάνω. Αν περπατήσεις, μπορεί να σου κλέψουν το κινητό. Αν όμως κυκλοφορείς μες στην ημέρα και είναι γεμάτο το μέρος, γεμάτο κόσμο, τα πράγματα είναι πολύ διαφορετικά. Άρα ελπίζω να απάντησα ως επιτοπλίστων. Ναι. Και υπάρχουν και κάποια μέρη που σίγουρα θα σου κλέψουν το κινητό και δεν πρέπει να πας. Ναι, ακριβώς. Ναι. Και κάποια φορά, ας πούμε, στο Περού μας έχουν προειδοποιήσει τώρα θα σας κλέψουν το κινητό. Ναι. Και είναι πολύ ωραίο αυτό ότι συνήθως μας προειδοποιούν. Δηλαδή, αν πάμε να περπατήσουμε από κάπου που δεν πρέπει, να πάμε κάπου που δεν πρέπει, εμφανίζεται κάποιος και μας λέει από εδώ είναι επικίνδυνο. Μην πηγαίνετε. Όπως και να έχει, εδώ λέει η Ιωάννα, Νίκη και η Κωνσταντίνα να περνάτε όμορφα στο YouTube, να μας δείχνετε. Α, όχι, Ιωάννα. Γεια σου, Ιωάννα. Ευχαριστούμε πολύ. Όχι, άλλο ήθελα να απαντήσω. Α, Γιάννης, εγώ δεν μπορώ να φανταστώ τη ζωή μου χωρίς στρες και άγχος. Ναι. Εγώ έχω να πω ότι το στρες και το άγχος δεν είναι κάτι το οποίο το αποβάλεις όταν όλα είναι ωραία, όταν όλα σου πηγαίνουν καλά. Είναι κάτι το οποίο πρέπει να προσπαθήσεις να αποβάλεις τώρα, άμεσα. Όταν σκέφτεσαι πολλά πράγματα ταυτόχρονα, πρέπει να αρχίσεις από κάπου να τα λύνεις. Γιατί τελείως γίνεται ένα κουβάρι μέσα στο κεφάλι σου και απλά αγχώνεσαι χωρίς λόγο και σταματάς να απολαμβάνεις ζωή. Ναι, νομίζω το άγχος πηγάζει πάρα πολύ από την απουσία ελέγχου και η απουσία ελέγχου είναι διτή. Η μία πτυχή είναι οι συνιστώσεις που δεν μπορούμε να ελέγξουμε, δηλαδή οι συνιστώσεις όπως για παράδειγμα πού κατοικούμε, τι καιρό έχει εκεί έξω κλπ. Και το άλλο το κομμάτι είναι πώς διαχειριζόμαστε αυτό ψυχολογικά. Αν εσύ για παράδειγμα είσαι διαρκώς στενοχωρημένος επειδή ζεις σε ένα μέρος που κάνει κρύο, δεν θα μπορέσεις να αλλάξεις το γεγονός ότι κάνει κρύο εκεί πέρα. Αν όμως αλλάξεις μέρος και πας σε ένα μέρος που δεν κάνει κρύο, αυτό σημαίνει ότι έχεις επιλύσει αυτή τη μεταβλητή. Υπάρχει βέβαια και άλλη πτυχή. Γιατί μπορεί να λες κάνει κρύο και είμαι δυστυχισμένος γιατί κάνει κρύο, και να αλλάξεις μέρος να πας στο ζεστό μέρος και να λες είμαι δυστυχισμένος γιατί κάνει ζέστη. Και εν τέλει να συνειδητοποιήσεις ότι δεν είναι ότι κάνει κρύο ούτε ότι κάνει ζέστη, αλλά χρησιμοποιείς αυτή την πρόφαση και υπάρχει κάποιο άλλο πρόβλημα εκεί πέρα. Άρα πρέπει να δουλεύουμε ταυτόχρονα και στα δύο τμήματα αυτά. Εμείς για παράδειγμα δεν ήμασταν του κρύου, δεν μας άρεσε ο χειμώνας, δεν θέλαμε να ζούμε αυτές τις εποχές. Και εγώ παρατήρησα ότι γενικότερα κάθε φορά που ερχόταν ο χειμώνας και το φθινόπωρο, έπεφτα σε μια χειμερή ανάρκη, παύλα λίθαργο, παύλα κατάθλιψη μέχρι να περάσει και μετά επανερχόταν και ξανά ερχόμουν κι εγώ στα συγκαλά μου. Αυτό έγινε 1, 2, 3 φορές. Εντάξει, κάποια στιγμή θα περάσει, άμα είναι προσωρινό. Δεν μπορεί να φτάνει όμως 30 χρόνων και να μην έχει περάσει ακόμα. Από τα 30 ως τα 35 όμως, από τα 30. Εγώ το υπερεύει αυτό. Τι να κάνω τώρα, ρε παιδί μου. Αλλά και ένας άλλος λόγος είναι ότι πολλές φορές ζούμε χωρίς επίγνωση. Δηλαδή, μας παίρνει ρουτίνα, κάνουμε συνέχεια τα ίδια και συνεχίζουμε να ζούμε το ίδιο ξανά και ξανά, το ίδιο πρόβλημα πολλές φορές ξανά και ξανά, χωρίς να συνειδητοποιούμε ότι για να αλλάξουμε κάτι που δεν μας αρέσει, πρέπει να αλλάξουμε κάτι που κάνουμε. Δεν πρέπει να αλλάξει από μόνο. Να απαντήσω και σε μια ερώτηση εδώ πέρα που μας την έχουν ξανακάνει αρκετές φορές. Στο YouTube λέει χειμώνα, καλοκαίρι, θάλασσα και γιατί δεν μαυρίζετε. Γιατί δεν καθόμαστε στον ήλιο. Ναι, καθόμαστε κυρίως μπροστά στον υπολογιστή μας. Αυτό δεν το καταλαβαίνουν. Όλοι λένε ότι δεν δουλεύουν και κάνετε διακοπές. Δεν καταλαβαίνουν ότι είμαστε τις 15 ώρες στον υπολογιστή. Άμα τραβούσαμε όλη μέρα βίντεο μπροστά από τον υπολογιστή μας, δεν θα είχαμε vlog. Δεν θα το παρακολουθούσε κανείς. Κάθομαι εδώ πέρα, διδάσκω. Hi Alexander, how's it going? Yes, today we're going to be talking about quadratic graphs. Yes, absolutely. You can find the maximum and minimum point by pressing this button. Let me show you. Θα εξαφανιστείτε όλοι, θα φύγουν τρέχοντας. Δηλαδή, άμα δεν δείξουμε λίγη παραλία, δείξουμε το μέρος, το φαγητό, δεν θα το δει κανείς. Μετά όμως, άμα τα δείχνουμε αυτά, νομίζω ότι θα το κάνουμε όλη μέρα. Καταρχάς, πώς να το δείξουμε, πόση ώρα θέλει αυτό για να κάνεις επεξεργασία. Ναι, το βίντεο μπορεί να παίρνει λίγα δευτερόλεπτα, αλλά δεν εμφανίζεται από μόνο του στις οθόνες σας. Οι υπότιτλοι δεν παίρνουν από μόνοι τους. Ναι, είναι σαν να βλέπεις ένα σακί. Τι τηλεόραση είναι που υπάρχει κάποιο συνεργείο και κάποια ομάδα. Ρύζι και φασόλια. Βλέπεις ρύζι και φασόλια, ωραία. Κάποιος τα αγόρασε. Τέλεια. Θα φάμε, ωραία. Κάτσε να τα μαγειρέψει κάποιος. Ρύζι, φασόλια, φακές, ιστορίες. Κάτσε να δεις μέχρι να γίνει αυτό. Βάλε μετά ότι θα πρέπει να μπει στο ψυγείο, να το συμμαζέψεις, να το κάνεις. Τέλος πάντων. Οπότε ναι, πολλοί νομίζουν ότι είμαστε όλη μέρα στην παραλία. Δεν είμαστε όλη μέρα στην παραλία. Δεν κάνουμε θεραπεία. Και όταν πάμε, δεν καθόμαστε στην παραλία. Πάμε, τραβάμε ένα βίντεο, λέμε τι ωραία που είναι και φεύγουμε. Πάμε κάπου αλλού. Δηλαδή, πραγματικά μακάρι να είχαμε παραπάνω χρόνο να χαρούμε. Εν τω μεταξύ, ήθελα να δείξω και κάτι. Το φίλο μας το Φρίνο, ο οποίος ξύπνησε και κυκλοφορεί. Έφυγε από εκεί. Ναι. Κάτσε, έλα να τον δείξουμε λίγο και στα παιδιά εδώ πέρα, γιατί δεν ξέρω. Κάτσε έναν. Ας το YouTube. Άντε καλά, YouTube. Ας να κοιτάει τη φωτιά του YouTube. Τον βλέπετε. Ψιλοσβήνει. Μπορεί να είναι και οπουδήποτε. Πάντως έχουμε ένα φρύνο, παιδιά, έχουμε ένα φρύνο για συγκάτοικο. Είναι κάπου εδώ και κρύβει. Νομίζω είναι άλλος από τις προάλλες. Είναι άλλος, ναι. Τον χάσαμε, τον είδα πριν να χοροπηδάει.
Ελπίζω να μην τον έφαγε ο σκύλος. Ο σκύλος δεν τρώει αυτό. Δεν τρώει πριν. Τι είναι καλομαθημένος. Θα τρώει ένα ξύλο. Νομίζω πως μασουλάει ένα ξύλο. Το πρωί χόρτα ο σκύλος. Χάσαμε το φρύνο. Εν τω μεταξύ, χάσαμε πρέπει να ταΐστεί. Θα την ταΐσουμε σε λίγο. Η οποία όλη μέρα τρώει, έτσι. Δηλαδή, όλη μέρα κάθεται εδώ και τρώει. Κάποιος μας είπε μεταξύ ο άλλος, Έλεος λέει. Τι έγραψε να δεις, δίνει κάτι ψίχουλα στη γατούλα και λέει ότι είναι και λιγούρα, πώς το είπα, ο κακιασμένος, τη βασανίζει, κάτι τέτοιο, δεν μου έδειξε ένα σχόλιο. Εν τω μεταξύ αυτή η γάτα είναι εκεί και τρώει όλη μέρα, εμείς την έχουμε δει να τρώει, από εμάς, να τρώει από τον διπλανό. Εσύ δεν ξέρεις, οι άλλοι ξέρουν, μα ένας άνθρωπος στο βίντεο ξέρει, επειδή με είδε να δίνω τα ψυχουλάκια, λέει, το ψαχνό από το ψαράκι. Άσε ρε τώρα, πώς δεν δικαιολογείς. Λοιπόν, κάποιος επίσης μου λέει, ο Spider πήγε εδώ πέρα στο YouTube ότι ήμασταν μαζί στο ίδιο σπιτάκι στην Happy Days το 2004. Απίστευτο. Αρχικά, συγχαρητήρια που το θυμάσαι, γιατί δεν θυμάμαι σχεδόν τίποτα από τη Happy Days. Εκτός από το ότι ήμουν ένα παλιό παιδό και έκανα συνέχεια αταξίες και πέραν τηλέφωνο τους γονείς μου να τους πούνε τι αταξίες έχω κάνει. Για πες καμία. Θα αναφέρω μόνο μία που είναι ότι. Τα πορτοκάλια ήταν αυτό. Όχι, αυτό ήταν στην πόλη. Λοιπόν, έπαιρνα αυτά τα. Δεν ξέρω πώς να τα αποκαλέσω. Μοιάζουν με φύκια. Είναι σαν παχύφυτα. Είναι παχύφυτα μάλλον. Και τα σπας και είναι υγρά μέσα και πράσινα. Μοιάζουν λίγο, φυτρώνουν πολλά μαζί στο έδαφος και είναι σαν έτσι φύκια. Το σπας και βγάζει ένα πράσινο ζουμί. Και είχα πάρει αυτά τα φύκια και έγραφα πράγματα πάνω στα σπιτάκια. Τι έγραφες? Όχι πολύ ευχάριστα πράγματα. Κάτι χαζομάρες που γράφουν τα παιδιά. Ντρέπομαι, δεν θα μπω σε λεπτομέρειες. Σε κάθε περίπτωση, μετά μας είπανε ότι θα πρέπει να πληρώσουν οι γονείς μου για να πάψουν το σπιτάκι, γιατί δεν μπορούσαν να ξεπλύνουν τη βαφή. Όπως και να έχει, ας πούμε ότι όταν έγινα καθηγητής σε σχολείο μετά στη συνέχεια. Σου κάνουν αυτά που είχες κάνει στους καθηγητές σου. Ας πούμε ότι ήμουν ένα βήμα μπροστά με τους μαθητές. Και ναι, γενικά τους καταλάβαινα και μπορούσα να διαχειριστώ καλύτερα αυτές τις αταξίες τέλος πάντων των μαθητών, επειδή είχα περάσει και εγώ, ας πούμε, από αυτά. Δηλαδή σου μπούλες. Ναι, βρία μας λέει εδώ πέρα η Μαρία ότι αποκαλούνται. Ωραία, μάλιστα, πιθανώς να μιλάμε για βρία. Ναι. Οι γάτες τρώνε συνέχεια που ήταν ξένο φαγητό. Όντως έτσι είναι, αλλά είναι και δικό τους θα θεωρώ, να μην το ξεχνάμε αυτό, γιατί οι γάτες, στις γάτες ανήκουν τα πάντα. Ωραία, πολύ ωραία παιδιά. Πώς γίνεται αυτό, λέει κάποιος, δεν μαυρίζεται, πώς γίνεται αυτό. Στο χωριό μου θυμίζουν όλοι Ντουμπάι. Ναι, γιατί να το πούμε και αυτό, στην Ελλάδα έχει πάρα πολύ ήλιο και πάρα πολύ ζέστη. Ενώ εδώ στη Λατινική Αμερική δεν έχω αισθανθεί γενικά αυτή τη ζέστη, την αποπνικτική που σκάσκει. Ενώ, ας πούμε, το καλοκαίρι στην Ελλάδα, γυρνάμε, π.χ. είμαστε στη Θεσσαλονίκη, 3 με 5 δεν μπορώ να βγω από το σπίτι. Δηλαδή είμαι στο σπίτι και άμα βγω, παθαίνω ασφυξία. Είναι πραγματικά απίστευτη αυτή η ζέστη. Ενώ εδώ πέρα πάντα είναι λίγο πιο υποφερτά τα πράγματα, εκτός από κάποια μέρη όπως η Μανάους, που είναι η πρωτεύουσα του Αμαζονίου στη Βραζιλία. Και όπως είναι το Ρίο Άτσο που θα πάμε σύντομα, εδώ κοντά στην έρημο. Μπορεί να έτυχε όμως, γιατί όταν πήγαμε σε αυτό το μέρη είχε πάρα πολύ ζέστη. Το θυμόμαστε, ψινόμαστε. Θα το δούμε φέτος. Τώρα θα δούμε αν έτυχε ή αν θα ξανατύχει. Είναι και πόσα χρόνια ακόμα Λατινική Αμερική. Δεν ξέρουμε ακόμα, αλλά θα δούμε. Εξαρτώνται πάρα πολύ, αυτές οι ερωτήσεις, αυτή η συγκεκριμένη μάλλον, εξαρτώνται πάρα πολύ από το πώς θα εξελιχθούν τα πράγματα και με τα μαθήματά μου, γιατί οι μαθητές μου βρίσκονται ως επιτοπλίστων στο Ηνωμένο Βασίλειο και αυτό σημαίνει ότι εγώ θέλω να βρίσκομαι, ας πούμε, 4 με 6 ώρες δυτικά. Ναι, είναι αυτός ο λόγος, το έχουμε ξαναπεί και σε άλλα live, αλλά εμένα μου αρέσει πάρα πολύ η Λατινική Αμερική. Ναι, είναι και η γλώσσα φυσικά που βοηθάει πάρα πολύ, έτσι, τα ισπανικά και τα πορτογαλικά που μιλάμε και μπορούμε να πάμε σε όλες τις χώρες μόνο με αυτές τις γλώσσες. Είναι και το γεωγραφικό και τα ωράρια, είναι και η κουλτούρα. Τώρα μάθαμε και γαλλικά, άρα μπορούμε να πάμε και γαλλική UNEA, που είναι Ευρωπαϊκή Ένωση όμως. Εδώ λέει τι έχει σπουδάσει ο Κωνσταντίνος, λέει η Κατερίνα. Μαθηματικό απειθήτα έχω σπουδάσει η Κατερίνα. Συνέχεια άρχισα ένα μάστερ στην Ολλανδία, ερευνητικό στην álgebra και τη γεωμετρία, που δεν μου άρεσε όμως και το παράτησα. Και μεταπήδησα στη συνέχεια σε ένα μεταπτυχιακό πρόγραμμα που ονομάζεται PGCE στο Portsmouth ενός έτους, που είναι κάτι ανάμεσα σε προπτυχιακό και μεταπτυχιακό. Δηλαδή πήρα τα credits ενός τρίτου ενός μάστερ διδακτικής μαθηματικών και στη συνέχεια πραγματοποίησα ένα μάστερ διδακτικής μαθηματικών στο UCL, στο Λονδίνο. Άρα στην πραγματικότητα έχω σπουδάσει διδακτική μαθηματικών, για να είμαι έτσι το πιο κοντινό, αν θες. Για Αυστραλία δεν το σκέφτεστε, λέει ο Γιάννης, μόλις το έγραψε. Ναι, δυστυχώς είναι τα ωράρια που μας ζορίζουν, Γιάννη. Επίσης, ναι, δίνουμε λίγο προτεραιότητα σε χώρες οι οποίες είναι πιο οικονομικές αρχικά στα πρώτα χρόνια του lifestyle. Ναι, αλλά δίνουμε μια προτεραιότητα. Θέλουμε πρώτα έτσι να έχουμε μια άνεση σχετικά και στο μέλλον θα μπορέσουμε να πάμε και σε περισσότερες χώρες οι οποίες είναι λίγο πιο ακριβές οικονομίες, πιο υψηλού κόστους οικονομίες, αν θες. Αν
να το σκεφτούμε και ορθολογικά, βγάζει πολύ περισσότερο νόημα να μαζέψεις πρώτα χρήματα, να εξοδεύεις όσο λιγότερα γίνεται και μετά, όταν φτάσεις σε ένα σημείο που μπορείς να εξοδεύεις παραπάνω, τότε να δώσεις τη δυνατότητα στον εαυτό σου να πάει και σε αυτές τις χώρες. Πώς φορτίζετε τα κινητά, ρε παιδιά, όρια. Ωραία, μάλλον. Ωραία. Κοίταξε, εδώ έχουν ηλιακά πάνελ οι άνθρωποι, φορτίζουν κατά τη διάρκεια της μέρας όταν έχει ήλιο. Και έτσι διαρκεί η ενέργεια όλη τη μέρα, για εμάς τουλάχιστον. Ναι. Βέβαια, τις τελευταίες μέρες μας κόβεται το ρεύμα το πρωί. Ναι. Ξυπνάμε και δεν υπάρχει ρεύμα και επανέρχεται 9 η ώρα το πρωί, όταν βγαίνει για τα καλά ο ήλιος. Και έτσι έχουμε ρεύμα. Βέβαια, εμείς έχουμε μια αυτονομία πόσες ώρες? Κάνα 8 ώρες, 6-8 ώρες. Γιατί έχουμε powerbanks. Έχουμε 2 powerbank της Anker, τα οποία φορτίζουν το Starlink. Έχουμε και ένα mini Starlink έτσι εδώ πέρα, οπότε μπορούμε να έχουμε και ίντερνετ σε περίπτωση που πέσει εδώ πέρα το ρεύμα όλο. Έχουμε άρα 2 μεγάλα powerbank για το mini Starlink, άμα χρειαστεί, που δεν θα χρειαστεί πάνω από ένα, η αλήθεια είναι. Ένα 4ωρο κάθε ένα από αυτά τα powerbank της Anker κρατάνε. Και έχουμε και άλλο ένα της Anker πάλι, που είναι μόνο για υπολογιστές, δεν φορτίζει την mini Starlink, οπότε είμαστε άνετοι. Δηλαδή και σε ώρα ανάγκης, παιδί μου, μπορούμε να φορτίσουμε ό,τι θέλουμε. Έχουμε powerbanks για τα κινητά, για τον υπολογιστή, για το ίντερνετ. Αντέχουμε μια μέρα δηλαδή. Άνετη. Into the wild. Αλλά μετά τρέχουμε και δεν φτάνουμε. Ναι. Εν τω μεταξύ, κάποιος μας ρώτησε προηγουμένως σχετικά με το πώς αποφασίσαμε να γίνουμε νομάδες και αν έχουμε ετοιμάσει κάποιο βίντεο στο οποίο το εξηγούμε. Και η αλήθεια είναι ότι έχουμε αρκετά βίντεο στα οποία τα εξηγούμε. Ο Κωνσταντίνος έχει κάνει μερικά μεγάλα βίντεο που εξηγεί ακριβώς αυτό. Ναι. Μπορείς να ρίξεις μια ματιά, για παράδειγμα, άμα μπεις στο YouTube και γράψεις Haha Nomads σκληρή δουλειά ή θέμα τύχης, εκεί είναι αρκετά μακρύ έτσι, βίντεο στο οποίο εξηγώ αναλυτικά πώς ξεκινήσαμε, που ήμασταν, τι κάναμε. Παίζει να κρατάει και 40 λεπτά. Ο τίτλος είναι γιατί πάντα μας λέγανε πριν. Ότι με τα λεφτά του μπαμπά, ναι, το κλασικό, ας πούμε. Ναι. Τι μόντες έχετε κάνει, ρε φίλε? Μόντες, για τα powerbank μάλλον, ναι. Και για τις σπουδές σου έχεις βίντεο, ναι. Και για τις σπουδές σου έχω βίντεο. Ναι, σε αυτό το βίντεο μιλάω για τις σπουδές. Ναι, μιλάω αναλυτικά για αυτό το κομμάτι. Και αυτό το βίντεο είναι το πιο ολοκληρωμένο, αν θέλεις, όπου μίλησα αρκετή ώρα γι' αυτό. Βασικά, μπει στο YouTube. Το πρώτο βίντεο που θα εμφανιστεί είναι ο Κωνσταντίνος που λέει αυτά, σε ένα άλλο βίντεο. Πόση ζέστη μπορεί να έχει εδώ τώρα? Εδώ αυτή τη στιγμή. Νομίζω 28, κάπου εκεί πρέπει να έχει. Κάπου εκεί πρέπει να έχει. Και κάποιος ρώτησε επίσης για τα κουνούπια προηγουμένως. Αν έχει κουνούπια, έχει κουνούπια. Ψεκαζόμαστε. Δεν είναι κάτι καταστροφικό. Όχι. Δηλαδή στη Νέα Γαθούπολη, που είναι το χωριό της Νίκης εκεί πέρα, στη Νέα Γαθούπολη, έχει πολύ περισσότερα βίντεο. Η Άννα το έχει δει το βίντεο. Ναι, τι είπα? Βίντεο. Ναι, γιατί προηγουμένως διάβαζα ταυτόχρονα και επηρεάζομαι καμιά φορά. Η Άννα είπε ότι το έχει δει το βίντεο. Ναι, πολύ ωραία, παιδιά, μεταξύ ξενυχτάτε, βλέπω έτσι. Σάββατο βράδυ, αλλά εδώ χαμός γίνεται από κόσμο. Τι γίνεται, ρε παιδί μου? Να μην το κάνουμε, θα είναι πολύ αργά. Αλλά εδώ, παιδιά, είναι νυχτοπούλια που μας βγήκατε. Χαμούλης. Ναι, εδώ πέρα φανταστείτε έχει φτάσει σχεδόν 7 η ώρα, 7 παρά 5 είναι. Εγώ θέλω να πω την εμπειρία μου για αυτό το συγκεκριμένο μέρος, γιατί είναι από τα πιο ιδιαίτερα που έχουμε επισκεφθεί. Είναι λίγο ανοργάνωτο, μπορώ να πω. Ναι, δηλαδή, ως Airbnb, ναι, έτσι. Αρχικά είχαμε μιλήσει με έναν άνθρωπο, τον Αλεχάνδρο, ο οποίος μας βρήκε στο Παλωμίνο. Εμείς πήραμε το λεωφορείο από το κάμπινγκ, πήγαμε με το λεωφορείο στο Παλωμίνο, στο χωριό, μας συνάντησε εκεί και μας είπε να μπούμε σε ένα τουκτούκ για να πάμε προς το μονοπάτι που θα πάρουμε για να περπατήσουμε μία μισή ώρα για να φτάσουμε εδώ. Εκεί μας περίμεναν 2 άνθρωποι από την φυλή Αρουάκο. Άλλη φυλή που ζει από την άλλη μεριά του ποταμού που είμαστε τώρα. Και μας πήγανε με το μουλάρι, το φορτώσαμε, φτάσαμε εδώ, εγκατασταθήκαμε στο σπίτι και μετά αυτοί εξαφανίστηκαν. Παιδάκια να τρέχουν από εδώ και από εκεί, αλλά κανείς υπεύθυνος. Τελικά αυτή η Μιλένα ήρθε, η οποία κουβαλούσε ένα μωρό στην πλάτη της, το οποίο είχε με ένα νημάδι εδώ στο κεφάλι της. Έτσι κουβαλάνε τα μωρά εδώ. Πώς έχουμε εμείς από πίσω τα μωρά, δεν θυμάμαι κιόλας. Μάρσιπο. Ναι, ας πούμε ένα μάρσιπο, αλλά τον δένουν στο μέτωπο. Τον ημάντα. Ας πούμε, στερεώνεται η θήκη αυτή, ο ημάντας εκεί στο μέτωπό τους και έτσι κουβαλάνε πολύ από το βάρος με το σβέρκο τους. Ναι. Το οποίο δεν είναι καλό για τον Αφιένα. Σίγουρα δεν είναι πολύ καλό. Αλλά πώς και να έχει, γνωρίσαμε αυτή την κοπέλα, τη Μιλένα, η οποία είναι έτσι με την παραδοσιακή της φορεσιά, είναι ξυπόλοιτοι άνθρωποι, είναι σαν να ζουν σε έναν άλλο κόσμο από το δικό μας. Ναι, οι περισσότεροι κυκλοφορούν ξυπόλοιτοι μόνιμα και φοράνε γαλότσες, μεγάλες γαλότσες, όταν είναι να πάνε μέχρι το Παλωμίνο, που είναι 1-2 ώρες δρόμος. Κάποιοι ξυπόλοιτοι είναι επίσης. Ναι, αλλά ιδίως όταν έχει βρέξει κλπ. Επειδή βγαίνουν τσιμπούρια, έχει φίδια καμιά φορά κλπ. Καμιά φορά φοράνε μπότες για τη μεγάλη διαδρομή. Ναι. Κάποιος μεταξύ εδώ για κάποιο λόγο επιμένει στο Muay Thai, το είδα και προηγουμένως. Ναι. Ο Αλέκος λέει να κάνουμε Muay Thai με Νίκη. Η Νίκη έχει κάνει Muay Thai, έχει έρθει να κάνει λίγο Muay Thai μαζί μου όταν έκανα προπονήσεις εκεί στο Rio de Janeiro. Ρίχνε και τα κλωσίδια της, μην νομίζεις, και μπουνιάς και ό,τι θες. Το έχει. Κοίταξε, εγώ
Εγώ μου αρέσει εμένα το Muay Thai, απλά είμαι 50 κιλά. Και ο Κωνσταντίνος είναι 80 κιλά. Το παραπάνω. Άσε τώρα τελευταία πήρα και λίγο βάρος, πήρα λίγα κιλά. Δεν είναι στην κατηγορία μου ο Κωνσταντίνος. Ο Κωνσταντίνος, άμα κάτσει πάνω μου, θα με λιώσει. Κατάλαβες. Βέβαια μπορούμε να κάνουμε σίγουρα λαβές και τέτοια. Ναι. Αλλά για κανονικά μπουνίδια νομίζω πρέπει να έχουμε τις κατηγορίες. Έτσι. Αλλά επίσης μας ρώτησε αν έχουμε σκοπό να μείνουμε ομάδες στη Λατινική Αμερική μόνιμα ή αν θα επιστρέψουμε στην Ελλάδα. Δεν έχουμε σκοπό να κατοικήσουμε κάπου μόνιμα, εκτός από τον πλανήτη μάλλον. Αλλά δηλαδή θα μετακινούμαστε μόνιμα, αλλά χωρίς να μείνουμε σε κάποιο μέρος μόνιμα. Τώρα, αν θα μείνουμε λίγο παραπάνω κάπου στο μέλλον, έτσι 3 μήνες, 6 μήνες, κάτι τέτοιο, ναι. Πιθανώς. Ναι, σίγουρα θα μειώσουμε κάποια στιγμή την ταχύτητα. Ναι, και εμείς καμιά φορά τώρα. Κουραζόμαστε καμιά φορά, αλλά καμιά φορά κιόλας κουραζόμαστε όταν μένουμε στο μέρος. Οπότε η μία εβδομάδα για μας είναι κάπως έχουμε βρει την ισορροπία μας. Τα τελευταία 3,5 χρόνια έχουμε αλλάξει 230 σπίτια σε 15 χώρες περίπου. Συνεχίζουμε. Να κάνουμε και τους υπολογισμούς λίγο. Ναι, έχουμε να κάνουμε κάποιους υπολογισμούς. Κάθε εβδομάδα τρέχουμε κάτι υπολογισμούς εκεί πέρα σε κάτι Excel, σε κάτι spreadsheet που γεμίζουμε με πληροφορίες. Γιατί δεν είναι κουδουρού όλα. Πρέπει να μπαίνουμε και σε μια τάξη και να κάνουμε υπολογισμούς και προβλέψεις. Εν τω μεταξύ, συγγνώμη, μόλις είδα και τη συνέχεια του μηνύματος εδώ πέρα στο YouTube. Γίνεται λίγο χαμός με τις 3 πλατφόρμες. Οκ. Θυμάμαι τώρα, κάποιος μου θυμίζει μια ιστορία από κάτι αταξίες που έκανα πάλι στη Happy Days και πήδηξα σε μια πισίνα το βράδυ, κάτι που απογορευόταν εκείνη την ώρα. Γενικότερα, εγώ έχω δημιουργήσει την εικόνα ότι είμαι πολύ καλό παιδί, αλλά ήμουν λίγο άτακτο παιδί, ας πούμε, ναι. Και μάλλον και η Νίκη, γι' αυτό έτσι ταιριάξαμε. Όχι, να σου πω, εγώ στο δημοτικό ήμουν κακιά, αλλά μετά έγινα καλή και προστάτευα δηλαδή προστάτευα τον κατατρεγμένο. Κάποιοι έκαναν bullying σε κάποιους άλλους και εγώ πήγαινα και έκανα bullying στους bullies. Ναι, συγχαρητήρια. Πολύ καλό. Και εγώ το έκανα. Θυμάμαι μια φορά τον καημένο. Είχαν βρέξει την τσάντα του μαθητή μου. Και ο καημένος δεν ήθελε να πει κάτι. Και εγώ ήξερα ποιοι το έκαναν. Τους είχα βρέξει όλους τους τσάντες. Όταν γύρισαν, τις βρήκαν όλους. Και ήμουν έτσι και τους κοιτούσα. Ήξεραν όλοι το έκαναν. Τα μάτια της, όπως λένε και όλοι στο TikTok, παιδιά, δεν μπορώ, τη φοβάμαι. Εδώ ρωτάει ο Άρης πώς θυμόμαστε όλα αυτά τα σπίτια, αν κρατάμε ημερολόγιο. Καλή ερώτηση. Κρατάμε Excel. Κρατάμε Excel, βάζουμε όλα μας τα σπίτια σε ένα Excel, βάζουμε πόσα έξοδα είχαμε για κάθε σπίτι και σε κάθε μέρος και στο τέλος μετά από κάθε χώρα εγώ δημιουργώ κάποια ραδογράμματα. Τώρα τα προβλήματα που έχουν προκύψει είναι πώς θα λάβω υπόψη μου για τον πληθωρισμό. Μάλλον πρέπει να αρχίσω να βάζω και τον πληθωρισμό μέσα γιατί αλλάζει λίγο το πράγμα. Γιατί άμα δεις το γράφημα με τα χρόνια προφανώς θα έχει και μια αύξηση. Βασικά κιόλας πρέπει να αλλάξουμε, ας πούμε, όταν μένουμε δωρεάν κάπου. Δεν μπορούμε να το Ναι. Πρέπει να το αφαιρέσουμε νομίζω, γιατί δεν βγαίνει λάθος. Θα βγάλουμε 2 υπολογισμούς, αλλά... Ο ένας είναι πόσο πληρώνουμε εμείς και ο άλλος είναι πόσο θα πληρώναμε εμείς αν μέναμε δωρεάν σε μερικά μέρη. Ναι, ή να δούμε πόσο έχουμε πληρώσει χωρίς τα μέρη όπου κάποιος μας έχει προσκαλέσει και μας έχει φιλοξενήσει, η οικογένειά μας, γνωστοί κλπ. Ναι. Θα δούμε, θα το φτιάξουμε αυτό, αλλά ξέρουμε ακριβώς πόσα σπίτια, πόσες νύχτες, τα πάντα. Τα ξέρουμε αυτά, υπάρχουν σε ένα Excel. Ωραία. Επίσης, είχαμε και ένα άλλο σχόλιο. Νίκη, κάποια στιγμή στο μέλλον θα μειώσουμε σίγουρα ταχύτητα. Είναι αυτό που είπες εσύ, όχι, δηλαδή? Δεν είναι ευχή. Είναι ότι ξέρω ότι θα συμβεί, ήδη καμιά φορά είμαστε πολύ σαν κατατρεγμένοι. Ναι, καμιά φορά συμβαίνει αυτό, αλλά κυρίως όταν μετακινούμαστε πιο γρήγορα από μία εβδομάδα. Γιατί, ας πούμε, στο κάμπινγκ που πήγαμε 3 φορές σαν τα Μάρτα, γυρίσαμε και τα λοιπά, ήταν πάρα πολύ αγχωτικό όλο αυτό. Εντάξει, μας βλέπετε τώρα ότι το παίζουμε cool. Ναι. Αγχωτικό είναι. Το πιο αγχωτικό... και σκέφτεσαι μέσα σου, δεν μπορείς να εκφραστείς. Το πιο αγχωτικό είναι το ίντερνετ. Το ίντερνετ και οι ηλεκτρονικές συσκευές. Δηλαδή, πραγματικά, άμα χαλάσει υπολογιστής, εγώ την περασμένη εβδομάδα ήμουν στα πρόθυρα νευρικού κλονισμού, ας πούμε, με αυτό που συνέβη με το λάδι μου. Να γυρνάω, επιτέλους, ωραία, θα γίνουν τα μαθήματά μου μια χαρά και να το ανοίγω, να πάω να κάνω το μάθημα την άλλη μέρα το πρωί και να μην δουλεύει και να με. Τώρα τι κάνω και να είμαι στη μέση του πουθενά και λες τρελαίνεσαι. Σε μια κουταλιά νερού, ρε Κωνσταντίνε. Απλά αγόρασε ένα καινούριο. Έξω από το χορό όλοι μια χαρά τα λέμε. Ναι, καλά τα λέμε, αλλά δώσε 500 εδώ, δώσε 500 εκεί. Στο τέλος δεν θα έχεις λεφτά για ταξίδια, φιλαράκι μου, και θα γράψεις σχόλια στο Facebook. Οι άνθρωποι, οι μεν μας λένε τζαμπατζίδες και οι άλλοι που το βρίσκουν με τα λεφτά. Πώς γίνεται αυτό το πράγμα, ρε παιδί μου? Δεν έχουν συνεννοηθεί μεταξύ τους να βρουν μια μέση λύση. Είστε τζαμπατζίδες και πού τα βρίσκουν τα λεφτά, ρε. Λίγο κάπου να συνεννοηθούν μεταξύ τους. Δεν συνεννόμαστε. Παιδιά, τα βρίσκουμε τα λεφτά εκεί που τα βρίσκουν και όλοι εργαζόμενοι. Δηλαδή, άμα εργάζεσαι, μια χαρά τα βγάζεις τα λεφτά σου. Άμα δεν εργάζεσαι, μπορεί να απορείς που βγαίνουν τα λεφτά. Τώρα, βέβαια, άμα είσαι σε ένα τοξικό περιβάλλον, με τραγικές συνθήκες, σε μια οικονομία η οποία πάει κατά διαόλου
και νιώθεις ότι ασφικτιάζεις, ταυτόχρονα ναι, πρέπει να κάνεις κάτι για να το λύσεις. Όχι να το εκτονώσεις πάνω στους ανθρώπους οι οποίοι έχουν περάσει ακριβώς το ίδιο και μπορεί και χειρότερα από σένα Σήμερα, και έχουν φτάσει σε ένα σημείο να το λύσουν. Είδα ένα σχόλιο που λέγει κάποιος: εγώ σήμερα κουβαλούσα κάτι κουτιά στη δουλειά μου και άρα εσείς δεν δουλεύετε. Ναι, ρε φίλε, συγγνώμη. Άρα επειδή εσύ κουβαλούς κουτιά, εγώ δεν δουλεύω. Συγγνώμη. Και εγώ στα 18 μου που έφυγα από το σπίτι μου και έμενα σε ένα σπίτι μόνος μου με ένα συγκάτοικο και τα πλήρωνα όλα εγώ, λογαριασμούς, νίκια, ιστορίες, δούλευα μετακομίσεις, βαψίματα και κτήμα. Και όλοι ήταν έξω για φραπέδες και καφεδάκια και λέγανε τι ωραία που πηγαίνει η κατάσταση και ήταν όλα ρόδινα. Εγώ θα γυρίσω και θα πω τώρα σε αυτούς τους ανθρώπους έλεος που ήσουν εσύ όταν εγώ δούλευα και έκανα μετακομίσεις. Όχι, προχωράμε και κάνουμε τη ζωή μας. Από εκεί που ξεκινάει ο καθένας. Από αλλού ξεκινήσαμε εμείς, από αλλού ξεκινήσατε εσείς, από αλλού ξεκινήσει ο καθένας. Να αντιμετωπίζει τη δική του κατάσταση και να λύνει τα προβλήματά του, χωρίς να δημιουργεί προβλήματα στους άλλους. Κάθε άνθρωπος έχει τα δικά του προβλήματα και δεν ξέρουμε ποια είναι αυτά. Και μπορεί να είναι πολύ χειρότερα από τα δικά μας. Ή μπορεί να είναι πολύ μικρότερα και να τα βιώνουν σε πολύ χειρότερα. Και αυτό είναι απολύτως φυσιολογικό. Πρέπει να υπάρχει σεβασμός προς τον άλλον. Αν η πρώτη σου κουβέντα προς τον άλλον είναι από ερεμάλι, εσύ δεν έχεις δουλέψει ούτε μία μέρα στη ζωή σου και στα δίνουν όλα έτοιμα. Ενώ καν δεν ξέρεις. Εσύ μπορεί αυτή τη στιγμή να έχεις μιλήσει σε έναν άνθρωπο το οποίο όλη η οικογένεια έχει χαθεί, στηρίζει τη γιαγιά του μόνος του όλη μέρα και σηκάζει και του κακό. Εγώ αυτό που καταλαβαίνω από τους ανθρώπους που εκφράζονται έτσι είναι ότι δεν τους τα έχει φέρει δύσκολα η ζωή. Γιατί σε αυτούς που τα έχει φέρει δύσκολα πραγματικά η ζωή έχουν καταφέρει να υπερβούν αυτό το θέμα. Εγώ αυτό πιστεύω. Αυτοί που είναι πιο δυστυχισμένοι είναι αυτοί οι άνθρωποι. Άρα αυτούς τα έχει φέρει πιο δύσκολα η ζωή. Σωστό και αυτό. Το καταλαβαίνω και το ακούω, Νίκη. Η Νίκη ανάβει τη φωτιά εδώ εντάξει ξανά. Εδώ πίσω. Δείτε την. Το παλεύει. Την άναψε. Δεν ήθελε και πολλή ώρα εδώ που τα λέμε, Νίκη. Μπράβο, τα κατάφερες γρήγορα. Άμα αρχίσει μετά, εντάξει, θα σταματάει. Λοιπόν, ωραία. Κάποιος μας στέλνει από British Columbia, Κωνσταντίνος. 5 χρόνια διαφορά έχουμε. Ο Κωνσταντίνος λέει ότι κάποιοι μπερδεύονται και νομίζουν ότι η British Columbia είναι στην Κολομβία. Κωνσταντίνο, να πούμε ότι η Κολομβία εδώ πέρα γράφεται με C-O-L-O, right? Είναι σαν Κολόμπια, αλλά προφέρεται Κολόμπια στα αγγλικά. Δεν γράφεται σαν Κολούμπια, ας πούμε, όπως εκεί. Οπότε είναι και άλλο ένα κομμάτι που μπορείς να χρησιμοποιήσεις για να τους υπενθυμίσεις ότι είναι διαφορετικά. Και να το γράψεις και στα ελληνικά από κάτω. Κάποιος θέλει να πάει στο Μεντεγίν από Γερμανία, τι πρέπει να κάνει? Ιωάννη, πρέπει να μπεις στο ίντερνετ και να ψάξεις αεροπορικά εισιτήρια για τις ημερομηνίες που σε βολεύουν. Skyscanner είναι η ιστοσελίδα που χρησιμοποιούμε εμείς συνήθως. Καμιά φορά όμως μπαίνουμε και στο kiwi.com. Μπες και ρίξε μια ματιά για τις ημερομηνίες που σε ενδιαφέρουν. Και άμα είναι ημερομηνίες που ενδιαφέρουν πολύ κόσμο, τα εισιτήριά σου θα είναι ακριβά. Αν είναι ημερομηνίες που δεν ενδιαφέρουν πολύ κόσμο και είναι και λίγο μακριά από σήμερα, πιθανώς να βρεις πιο καλά εισιτήρια. Παιδιά, έχετε πάει Βενεζουέλα που είναι κοντά σας ή υπάρχει φόβος λόγω καθεστώτος Μαδούρο? Καλή ερώτηση. Ήταν να πάμε φέτος, το είχαμε στο μυαλό μας. Ουσιαστικά εμείς είχαμε ξαναεπισκεφτεί την Κολομβία στο παρελθόν. Βέβαια, έχουμε ψιλοχάσει όλα τα βιντεάκια από παλιά. Αλλά ο σκοπός μας ήταν να πάμε Βενεζουέλα. Βέβαια, τα εισιτήρια ήταν διπλάσια τα αεροπορικά. Άρα λέμε και δεν πάμε Κολομβία να περάσουμε τα σύνορα. Να πάμε Βενεζουέλα δικός. Αυτό ήταν το αρχικό μας πλάνο όταν ξεκινήσαμε από Ελλάδα. Αλλά στη συνέχεια ακούσαμε από εδώ και από εκεί ότι το καθεστώς Μαδούρο μπορεί να σου πάρει τον drone, μπορεί να σου πάρουν το Starlink, μπορεί να σου πάρουν ίσως και το κινητό. Είναι διεφθαρμένοι πολύ στα σύνορα. Μας το είπαν άνθρωποι Βενεζουελάνοι και μας το είπαν και Κολομβιανοί που παίρνουν τα σύνορα για να πάνε και τους παίρνουν κινητά, τους παίρνουν πράγματα. Τους λένε αυτό το κινητό, πού είναι τα χαρτιά, πού το αγόρασες και τέτοια. Άμα έχουν 3, εντάξει. Ναι, επίσης, αν έχουν πάνω από ένα κινητό, μπορεί να τους πάρουν τα άλλα κινητά μας και εμείς έχουμε πάνω από ένα κινητό. Επίσης, να πούμε ότι η Starlink, αυτή τη στιγμή με την κατάσταση που επικρατεί με το Μαδούρο, υπάρχει λίγο μια παράνοια, είναι λίγο παρανοϊκή εκεί η κατάσταση και μπορεί να σου πούνε ότι πας για να κάνεις κατασκοπία γιατί μπαίνεις με mini Starlink. Σου λέει τι θέλεις δορυφορικό ίντερνετ. Απαγορεύεται κιόλας στη χώρα για να μπορούν να ελέγξουν λίγο καλύτερα τι γίνεται εκεί πέρα. Επίσης, παράλληλα να πούμε ότι δεν δουλεύει θεωρητικά, δεν επιτρέπεται από την ίδια τη Starlink να έχουμε τη mini Starlink εκεί. Μας είπαν ότι έχουν ανέβει και πάρα πολύ τιμές στη Βενεζουέλα. Οπότε το ένα έφερε το άλλο και είπαμε τελικά άστο για τώρα. Θα περιμένουμε να βρούμε μια καλύτερη στιγμή. Τόσες χώρες υπάρχουν. Ναι. Εν τω μεταξύ, είχαμε και χαιρετίσματα εδώ πέρα, Νίκη, από Bear the Way, από το κόκκινο κάμπερ με τις Ολλανδικές πινακίδες στην Τριστινίκα. Who had it? Alles gut. Alles gut, my friend. Τι κάνετε, παιδιά? Δεν σας είδαμε φέτος. Ναι, όντως, δεν συνέπιψαν οι ημερομηνίες. Μάλλον τα παιδιά θα ήταν κάπου αλλού. Μας έχουν πει και ότι τους αρέσει εκεί η Πελοπόννησος. Είναι ένα μέρος που πάμε τέλος πάντων και κάνουμε κάμπινγκ εδώ και 15 χρόνια, ξέρω εγώ πόσα. Εγώ θυμάμαι ότι έκανα κάμπινγκ εκεί με τη μητέρα μου όταν ήμουνα, με τις αδερφές μου και τη μάνα μου όταν ήμασταν 13 χρονών όταν ήμουν. Και τώρα με 35, άρα φαντάσου ότι έχει μια
20ετία πες που πηγαίνουμε και κάνουμε κάμπινγκ εκεί πέρα. Δεν νιώθετε κίνδυνο στη Λατινική Αμερική? Άλλη ερώτηση στο YouTube. Όχι. Όχι, δεν αισθανόμαστε πολύ κίνδυνο στην Λατινική Αμερική. Κάποιοι μας στείλαν τις προάλλες, παιδιά, σας έχουν κλέψει και τέτοια. Και λέω, παιδιά, η αλήθεια είναι ότι τις προάλλες με το που φτάσαμε Ελλάδα, μας κλέψανε το ηχείο, ρε φίλε, εκεί στη Χαλκιδική. Στην Τριστινίκα, καλή ώρα τώρα που μιλούσαμε. Βέβαια, ένα παιδί από τη Χαλκιδική. Υπήρξε ένα περιστατικό. Ήταν ένα παιδί που θύμωσε μαζί μας και είπε να μας κλέψει το ηχείο γιατί θύμωσε, ας πούμε. Ναι, και δεν είμαστε 100% σίγουροι ότι το έκανε αυτός, αλλά 99,9. Ναι, είπαμε στους φίλους του, το έκανε αυτός και λέει, εντάξει, νέο παιδί, τι περιμένεις να κάνει. Η αλήθεια είναι ότι το ηχείο εξαφανίστηκε μόλις και έφυγε θυμωμένος. Ναι. Επίσης, εγώ θυμάμαι να μου βγάζουν μαχαίρι και να μου λένε φέρε το κινητό στο Nokia 3330 εκεί στο κέντρο της Θεσσαλονίκης όταν είμαι 16 χρονών. Ας μην αρχίσουμε πάλι με αυτές τις ιστορίες, γιατί έχω άπειρες. Ναι, απλώς μπορώ να σου πω ότι στις μεγάλες πόλεις, γιατί τώρα αναφέρομαι σε μια μεγάλη πόλη, αναφέρομαι στη Θεσσαλονίκη, που δεν θεωρείται και ιδιαίτερα επικίνδυνη πόλη της Ελλάδας, η Αθήνα θεωρείται πολύ πιο επικίνδυνη. Στις μεγάλες πόλεις σε όλο τον κόσμο υπάρχει επικινδυνότητα. Στη Λατινική Αμερική, στις μεγάλες πόλεις, υπάρχει αυξημένη επικινδυνότητα. Αυτό που έχω δει βέβαια είναι ότι σε μικρά χωριά, τουριστικά μέρη κλπ. Είναι πολύ διαφορετικά τα πράγματα. Και γενικότερα αυτό το πράγμα που συμβαίνει όταν αυξάνεται σε μέγεθος κάτι είναι ότι κανείς δεν γνωρίζει κανέναν. Εγώ μπορώ να πάω να κλέψω να κάνω ό,τι θέλω, ας πούμε. Στο χωριό, σε κάτι χωριά στη Βραζιλία, εκεί λέμε καλά, ρε παιδιά, εδώ δεν κλέβει κανένας. Λέει όχι. Γιατί? Γνωριζόμαστε όλοι, ας πούμε. Με το που κλέψει κάποιος θα τον πιάσουν κατευθείαν κιόλας. Θα πιάσουν την οικογένειά του. Αλλά και ξέρετε γιατί ο κόσμος μπερδεύεται. Γιατί όντως στην Πογωτά δεν μπορώ να πω ότι έχει την ίδια επικίνδυνοτητα με την Αθήνα. Ναι. Γιατί οι άνθρωποι έχουν εμπόριο ουσιών πολύ μεγαλύτερο, έχουν καλάζνικο, δεν ξέρω, έχουν όπλα τεράστια. Οι συμμορίες μεταξύ τους παίζουν πολύ μεγαλύτερο πόλεμο. Δηλαδή, αν το τραβήξουμε στα ακραία, ναι, είναι πιο επικίνδυνα για κάποιους ανθρώπους. Μπορεί να υπάρχουν περισσότεροι θάνατοι εκεί. Ο μεγαλύτερος κίνδυνος είναι τα όπλα, παιδιά. Πραγματικά στην Ευρώπη παίζουν μαχαίρια, αλλά εδώ πέρα παίζουν όπλα και με αυτά δεν παίζουμε. Οπότε καταλαβαίνεις. Αλλά Λονδίνο βασικά παίζει πολύ μαχαίρι. Μαχαίρι full. Λονδίνο έχουν αρχίσει να χάνονται πάρα πολλές ζωές εξαιτίας αυτού του knife crime. Όπως αλλά δεν χρειάζεται να συζητάμε τώρα αυτά αρνητικά. Αλλά εγώ δεν φοβάμαι και έχω επιλέξει να ζω όσο περισσότερο μπορώ χωρίς φόβο. Και ό,τι είναι να πάθω, το πάθω. Ακριβώς έτσι είναι. Δεν μπορούμε να τα ελέγξουμε όλα. Η αλήθεια μπορεί είναι τώρα να γίνει σεισμός και να πεθάνουμε όλοι. Υπάρχουν μέρη όπου αισθανόμαστε περισσότερο κίνδυνο. Φυσικά. Δηλαδή, σε κάποια μέρη, άμα έχει τύχει, για παράδειγμα, στην Κολομβία, στο παρελθόν, σε κάποιες μεγάλες πόλεις, στο Κάλι και κάτι τέτοια μέρη. Ναι, δεν πας να περπατάμε μέσα στη νύχτα. Να προσπαθείς να μην πας, να πάρεις ταξί, Uber. Ναι, μόλις νιώσεις ότι κάτι δεν πάει καλά, φύγε. Εν τω μεταξύ, είχαμε μία ερώτηση σχετικά με το αν σκεφτόμαστε κάποια στιγμή να διδάσκουμε ισπανικά και πορτογαλικά. Εγώ το σκέφτηκα τις προάλλες που έκανα μερικά βιντεάκια, αλλά όχι online. Αυτά με τα βιντεάκια πιο πολύ σκέφτηκα. Είναι πολύ δεσμευτικό από άποψη χρόνου, γιατί πρέπει να είσαι εκεί όλη αυτή την ώρα, να ετοιμάσεις το μάθημα κλπ. Δεν έχουμε εκπαιδευτεί πάνω σε αυτό. Ενώ εγώ, για παράδειγμα, στα μαθηματικά γνωρίζω ακριβωστικά, ενώ έχω χρόνια περιπηρεσία, δεν θέλω να μπω σε ένα νέο κλάδο. Δεν εκπαιδεύτηκα στη γιόγκα και δασκάλα γιόγκα ήμουνα. Δεν είμαι πλέον διδάσκαλα. Αλλά είχε ξοδέψει αρκετό χρόνο, είχε επενδύσει πολύ χρόνο να αφομοιώσει όλες αυτές τις πληροφορίες. Στα ισπανικά ξοδέψει χρόνο. Ναι, απλώς, ναι, όντως έχεις δίκιο. Η αλήθεια είναι ότι εκεί στην πραγματικότητα δεν έχεις εκπαιδευτεί για τη γιόγκα. Αλλά για τις γλώσσες πιστεύω ότι υπάρχει και πολύ περισσότερο η ανάγκη, ρε παιδί μου, της μεθοδολογίας κλπ. Μην νομίζω ότι όσοι διδάσκουν το κάνουν με τον καλύτερο τρόπο. Το πιο σημαντικό είναι να σε ενδιαφέρει ο άλλος. Πώς θα μάθει, να είναι ευχάριστο το μάθημα. Ναι. Αλλά ναι, σε κάθε περίπτωση δεν είναι και τόσο. Για μένα, ας πούμε, τα μαθηματικά και οι επιστήμες έχουν το μεγάλο αβαντάζ επίσης ότι οι άνθρωποι αυτοί που θέλουν μαθήματα σου δίνουν και ένα σταθερό εισόδημα γιατί θέλουν μάθημα. Ας πούμε, πολλοί από τους μαθητές μου θέλουν 3 χρόνια μαθήματα. Δηλαδή θέλουν 1 ώρα την εβδομάδα ή 2 ώρες την εβδομάδα. Είχα ένα μαθητή ο οποίος θέλει 3 με 5 ώρες την εβδομάδα μαθήματα. Και μιλάμε για χρόνια. Το οποίο σημαίνει ότι έχει μια εξασφάλιση. Άλλοι λένε θέλω να κάνω ισπανικά. Σε παίρνουν τηλέφωνο, κλείνω ένα μάθημα, μετά κυρώνω. Εγώ κάνω μαθήματα ισπανικών σε όλους τους φίλους, όντως μιλάω, γιατί δεν μπορώ να το ελέγξω. Θέλω να τους το μάθω. Δεν μπορώ. Δηλαδή μου βγαίνει. Είμαι δασκάλα ισπανικών. Είμαι δασκάλα στο οτιδήποτε, γιατί θέλω να το μεταδώσω. Και δεν είναι κάτι που θέλω να γίνω, γιατί είναι κάτι που γεννήθηκα. Ναι, εδώ πέρα η Δέσποινα δεν ξέρω πότε το ανέφερε. Λέει: μην κουνάς το χέρι σου σαν τρέμουλο, θα νομίζουν ότι έπαθες Πάρκινσον. Όχι, τι νομίζετε τώρα, τι νομίζετε. Όχι. Λοιπόν, ποια χώρα σας άρεσε περισσότερο από όσες έχετε επισκεφθεί στη Λατινική Αμερική? Βραζιλία, η οποία βέβαια είναι και η πιο μεγάλη. Ρε Κωνσταντίνε Μουάι-Τάι, είσαι δάσκαλος? Ήμουν βασικά, αλλά στο kickbox, ναι. Εγώ σε κάποια φάση έκανα κάποια μαθήματα σε μικρά τμήματα στη Θεσσαλονίκη. Άρχισα έτσι με κάποιους φίλους μου που τους πραγματοποιήσω κάποια μαθήματα εκεί. Και στη συνέχεια που μετακόμισα σε μια ταράτσα, σε ένα δώμα, άρχισα να το κάνω και λίγο πιο ανοιχτό. Θυμάμαι ότι πήγα σε ένα φωτοτυπάδικο σε κάποια φάση και
Κάτι μου είπαν για πολεμικές τέχνες αυτοί οι άνθρωποι. Δεν θυμάμαι πώς το βρήκα κουβέντα και τους λέω: άμα θέλετε, ελάτε να σας κάνω μαθήματα. Δεν υπάρχει θέμα. Και τέλει κάναμε μια συμφωνία και έκανα όλες μου τις φωτοτυπίες εκεί πέρα και εκτυπώσεις δωρεάν. Και αυτοί ερχόντουσαν και κάνανε δωρεάν μαθήματα Muay Thai. Μετά άρχισαν να μου φέρουν γνωστούς και ξαφνικά έγινα δάσκαλος. Όχι Muay Thai, Kickbox. Ακόμα δεν ήξερα Muay Thai τότε. Και μετά το Muay Thai προέκυψε στο Rio de Janeiro λίγο, αλλά δεν είμαι δάσκαλος. Σίγουρα θα μπορούσες να πεις ότι είμαι ένας καλούτσικος αρχάριος που μπορεί να κατέβει σε αγώνες. Εγώ θεωρώ ότι όλοι μπορούν να είναι ξύλο από επαγγελματίες. Εξαρτάται από τα κιλά πάντα. Άλλο δάσκαλο και άλλο αθλητής. Λοιπόν, ναι, μπορούμε να έρθουμε μαζί σε επικοινωνία αν χρειαστούμε κάποια πληροφορία, οδηγία για κάποιο ταξίδι, Κατερίνα. Ναι, βέβαια, μπορείτε να μιλήσετε στο Messenger, στο Χαχανόμετς. Ναι, στον Κωνσταντίνο πλέον. Ναι, έχω βάλει. Έχει αναλάβει λιγάκι τελευταία. Είναι πάρα πολλά τα μηνύματα και προσπαθώ. Έχω μείνει εντελώς εκτός από τα σχόλια, οπότε θα μπορέσω να ρίξω μια ματιά στα μηνύματα παραπάνω. Και εγώ μια έτσι θα περνάω, εντάξει. Ναι, δεν διαβάζω σχόλια εδώ και αρκετό καιρό. Κάποιοι λένε πώς γίνεται να μην απαντάτε σε σχόλια, πόσο εγωιστές μπορεί να είστε. Ναι, συγγνώμη, δηλαδή κάποια στιγμή το κάναμε. Και χρονομούσαμε 8 ώρες την ημέρα να απαντούνται σε σχόλια. Ναι, μα είναι και πάρα πολλά πλέον. Δηλαδή, εντάξει, παλιότερα ήταν πιο διαχειρίσιμο. Μα δεν θέλω να ξοδέψω τον χρόνο μου να μιλάω ιντερνετικά σε σχόλια. Και πρέπει να είναι πολύ σεβαστό αυτό. Πρέπει να γίνεται σεβαστό το πώς κάθε άνθρωπος θέλει να ξοδέψει τον χρόνο του. Φυσικά, ναι. Να πούμε ότι υπάρχει μια ερώτηση εδώ στο YouTube. Νίκη, πόσα χρόνια είσαι vegan? Μισό χρόνο. Μισό χρόνο, άρα 0,5 χρόνια. Ναι. Ναι, λοιπόν, εδώ πέρα έχουμε και ένα σχόλιο αστειευόμενο, το λέει η Μαρία. Μεταξύ σοβαρού και αστείου. Είμαστε άφραγγοι και μέσα Σαββατόβραδο. Κωνσταντίνε, μόνο οι οποκεπέδες έχουν πια χρήματα στην Ελλάδα. Είναι ένα τραγικό φαινόμενο. Εμείς τα παρακολουθούμε λίγο εξ αποστάσεως, παιδιά, αυτά τα ζητήματα. Και η αλήθεια είναι ότι επειδή δεν παρακολουθούμε τηλεοράση κλπ., όλο και περισσότερο αυτά καταλήγουν σε εμάς και λίγο από τον Δημήτρη το Σαββίδη, ο οποίος ασχολείται λίγο παραπάνω με το συγκεκριμένο ζήτημα. Και η τηλεόρασή μας, μπορώ να πω ότι είναι κατά μία έννοια αυτό, έτσι κάπως διατηρούμε μια επαφή με αυτά τα δρόμενα, ας πούμε. Όχι και ό,τι καλύτερο, να τα ακούς. Αλλά μου αρέσει πως τους αγχώνει κιόλας και τους ξεβροστιάζει ο Δημήτρης. Οπότε, ναι, άμα δεν τον έχετε δει, ρίξτε μια ματιά, Δημήτρης Σαββίδης. Τα λέει ωραία. Ναι, μακάρι να ξεμπερδέψουμε μια μέρα με αυτή την κατάσταση, Μαρία, αλλά η αλήθεια είναι ότι εγώ πιστεύω περισσότερο ότι μπορείς να καταφέρεις πράγματα εκ των έξω και παρά εκ των έσω. Δηλαδή, δυστυχώς αυτό που βλέπω εγώ με την δική μου οπτική γωνία και αν θέλεις και λίγο μεταφορικά, επικρατεί μια τουρκοκρατία στην Ελλάδα. Μεταφορικά πάντα είναι αυτό που φανταζόμαστε τα 500 χρόνια σκλαβιάς, όχι ότι είναι οι Τούρκοι συγκεκριμένα. Και χρειαζόμαστε μια φιλική εταιρεία, η οποία να θυμόμαστε ότι ιδρύθηκε εξωτερικά. Γιατί οι άνθρωποι αυτοί οι οποίοι την ίδρυσαν είχαν και πολύ περισσότερη εξουσία. Εγώ θεωρώ ότι πάντα όταν βρίσκεσαι μέσα στο πρόβλημα, δεν μπορείς να λύσεις το πρόβλημα. Πρέπει να αλλάξεις πάντα οπτική γωνία. Να τη δεις αλλιώς, αν θέλεις να το λύσεις. Ναι. Αλλά όσον αφορά αυτό με τον έξω και έσω που είπες προηγουμένως, ναι, ισχύει κατά μία έννοια. Αλλά εγώ θα πω το αντίθετο από μία άλλη έννοια, ότι αν αλλάξουμε μέσα μας, δηλαδή εκ των έσω κυριολεκτικά όμως, τότε μόνο μπορούμε να αλλάξουμε το έξω μας. Ναι, φυσικά. Καμιά φορά χρειάζεται και βοήθεια εκ των έξω. Δηλαδή, τώρα, αν θα έρθει από Έλληνες στο εξωτερικό, αν θα έρθει από Ευρωπαϊκή Ένωση, αν θα έρθει από κάπου αλλού, εγώ δεν βλέπω να έρχεται πολύ εύκολα από μέσα. Από τη στιγμή που υπάρχει εκεί πέρα μια οργάνωση, θα την αποκαλέσω. Υπάρχει μια οργάνωση η οποία έχει απλώσει τα απλοκάμια της πολύ καλά και δεν πρόκειται να σου επιτρέψει να την καθαιρέσεις. Οπότε είναι πολύ δύσκολο να κόψεις, να βγάλεις τη λερναία ύδρα από εκεί. Κόβεις ένα κεφάλι και βγαίνουν δύο. Σε κάθε περίπτωση θα μείνω έξω από αυτό γιατί έτσι μου αρέσει. Προτιμάω να αποφεύγω αυτό το συγκεκριμένο ζήτημα. Εστιάζω λίγο περισσότερο σε κάποια άλλα, αλλά δεν μπορούμε και να το αγνοήσουμε εντελώς ότι η αλήθεια είναι. Πολλά φιλιά. Αλέξανδρε, μόλις είδα το σχόλιο στο YouTube. Ελπίζουμε να περνάς όμορφα στη Μυτιλήνη. Φαντάζομαι έχει και κρύο εκεί πέρα. Βρεθήκαμε τις προάλλες. Ήμουν και λίγο στρεσαρισμένος τη μέρα που βρεθήκαμε εντωμεταξύ. Είχα κάτι θέματα στη δουλειά και δεν μπορέσαμε να τα πούμε πολύ άνετα. Ξαναβγήκε ο βάτραχος. Πού είναι, μωρέ, κάτσε, παιδιά. Δεν θα φανεί. Ναι. Εντάξει, άστονα. Εδώ είναι παιδιά, όποιος ανησυχούσε, ο βάτραχος είναι πίσω. Θα μείνουμε μόνοι μας και θα κάνουμε παρέα με τα πατράχια. Τι κακό είναι αυτό. Κάνουμε παρέα με τα πατράχια. Ναι. Έτσι είναι. Μας αρέσουν τα βατραχάκια. Έχουμε κάνει καλή παρεούλα μαζί τους γενικά. Προσέξτε το βράδυ. Άκου εδώ. Προσέξτε το βράδυ όταν πάτε για ύπνο, μη σας δέσουν με σκοινιά και σας μαγειρέψουν στη μεγάλη χύτρα την επόμενη μέρα ως ελληνική λιχουδιά με το όνομα Κωνσταντίνος και Νίκη. Εντάξει, πλάκα κάνω για να γελάσουμε, να είστε καλά. Η αλήθεια είναι, Ευαγγέλη, ότι δεν ήξερα ότι κάνεις πλάκα μέχρι το τέλος. Ναι. Γιατί έχουμε διαβάσει τέτοια σχόλια που έχουν γίνει 100% σοβαρά. Οπότε δεν αστειευόμαστε με αυτά πλέον, Ευαγγέλη. Όχι, θα παίρνουμε σοβαρά όλα. Λοιπόν, πίσω από τις λέξεις κρύβεται ο Αλέξης.
Οκ, δεν ξέρω, δεν το πιάνω 100% το υπονοούμενο, αλλά πιθανώς. Ο Αλέξης δεν ήταν αυτός που το είπε. Για να δω. Δέσποινα, Αλέξης. Όχι, να το. Ο Αλέξης. Όχι, η Δέσποινα το είπε. Δεν ξέρω, μπορεί να έχει σχέση με την πολιτική. Μπορεί να ήταν κάτι που είπαμε προηγουμένως και χάσαμε. Με οικογένεια πώς θα γίνει αυτό? Μια πάρα πολύ καλή ερώτηση από την Ελένη εδώ πέρα στο Facebook. Λέει, με οικογένεια πώς θα γίνει αυτό, να μετακινήσετε διαρκώς? Ελένη, αρχικά να ξεκαθαρίσουμε ότι οι άνθρωποι μετακινούνταν διαρκώς με την οικογένειά τους κατά περίπου το 95% της ιστορίας της ανθρωπότητας. Είναι πάρα πολύ πρόσφατη αυτή η διαδικασία της μετάβασης στην μη νομαδική ζωή. Και έγινε κυρίως με την εξέλιξη της γεωργίας και της κτηνοτροφίας. Όπου παράλληλα φυσικά είδαμε και μια τεράστια έκρηξη σε νοσήματα, σε ιούς, σε βακτηριακές μολύνσεις κλπ. Οπότε να μην ξεχνάμε ότι αυτό ήταν κάτι που μας επέτρεψε να φτάσουμε μέχρι εδώ, η νομαδική ζωή. Εφόσον λοιπόν τα έχουν καταφέρει οι προηγούμενοι, μπορούμε και εμείς. Τώρα, να πω επίσης ότι υπάρχουν τώρα νομαδικοί άνθρωποι, νομαδικές φυλές. Αυτή τη στιγμή που μιλάμε, υπάρχουν άνθρωποι που ζουν ως νομάδες. Στην Ελλάδα συχνά μιλάμε άσχημα για κάποιους από αυτούς και τους γνωρίζουμε ως ανθρώπους που κλέβουν ή ανακυκλώνουν ή ξέρω εγώ τι άλλο κάνουν. Μας λένε και εμάς την ώρα γύφτη. Ναι, μας λένε γύφτη. Το χρησιμοποιούν και ως βρισιά κιόλας. Ναι, έχει πάρει αυτή τη χρειά της βρισιάς. Βέβαια, να μην ξεχνάμε ότι υπάρχουν πολλές φυλές. Οι οποίες είναι, για παράδειγμα, στην Αγγλία ή στο Ηνωμένο Βασίλειο υπάρχουν λεγόμενοι Pikeys, οι οποίοι είναι, ας πούμε, οι γύφτοι, οι δικοί μας, οι οποίοι είναι Ιρλανδικής καταγωγής, δεν ξέρω τι είναι, αλλά είναι λευκοί. Και κάνουν παραπλήσιες βέβαια ιστορίες και ματσακονιές εκεί πέρα με την Ελλάδα. Διάφορα, ας πούμε, έχουν άλογα, έχουν κόλπα. Τέλος πάντων, δεν θα μπω σε λεπτομέρειες, αλλά υπάρχουν αυτές οι νομαδικές φυλές. Αλλά τώρα, αν θέλεις να πάω στο κομμάτι που μας αφορά περισσότερο εμάς, που είμαστε οι άνθρωποι του δυτικού κόσμου, που δεν μπορούσαμε καν να φανταστούμε ότι η νομαδική ζωή είναι εφικτή. Και τώρα συνειδητοποιούμε ότι υπάρχουν άνθρωποι που το κάνουν με την οικογένειά τους και με υπολογιστές και με βαν και με σχολεία και με ό,τι θες εδώ και χρόνια. Και το ανακαλύπτουμε και εμείς εντελώς τυχαία. Δεν το ξέραμε. Και εν τέλει υπάρχουν χώρες που επιτρέπουν το homeschooling εδώ και 4 δεκαετίες, όπως οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής, και έτσι υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι το κάνουν ήδη εδώ και πάρα πολύ καιρό αυτό. Υπάρχουν εκατοντάδες χιλιάδες άνθρωποι που ταξιδεύουν με τα παιδιά τους, υπάρχουν πλέον online schools. Απλώς φυσικά η απαραίτητη προϋπόθεση είναι να δηλωθείς σε μια χώρα που επιτρέπει το homeschooling. Δηλαδή, δεν γνωρίζω πώς λέγεται ακριβώς στα ελληνικά, αλλά να σπουδάζεις από το σπίτι, έτσι, τηλεμάθηση, ας πούμε, αλλά από το σπίτι, εξ αποστάσεως. Οπότε εκεί πέρα αυτό που βλέπουμε είναι ότι, για παράδειγμα, αν είσαι στην Παραγουάη, όπου επιτρέπεται, μπορείς να πεις «Γεια σας, είμαι κάτοικος Παραγουάης, καλή ώρα. Έχω οικογένεια, έχω τα παιδιά μου εδώ και θέλω να κάνουμε homeschooling. Τα παιδιά μου θα σπουδάσουν διαδικτυακά». Και λένε «OK». Και βρίσκουμε ένα σχολείο, διαδικτυακό σχολείο στην Αγγλία, για παράδειγμα, όπου τα παιδιά μας φοιτούν στο πρόγραμμα IGCSE και στη συνέχεια A-Levels και μπορούν να πάνε σε ένα εξεταστικό κέντρο στη Λατινική Αμερική και να δώσουν τις εθνικές εξετάσεις της Αγγλίας, του Ηνωμένου Βασιλείου και να πάρουν πτυχίο, ότι αυτό είναι το πτυχίο του IGCSE, πήραν την δάτα βαθμολογία, στη συνέχεια δίνουν την επόμενη εξέταση που λέγεται A-Levels ή IB αν θέλουν και περνάνε στο πανεπιστήμιο. Αυτά που διδάσκω, ακριβώς, GCSE, A-Levels και IB διδάσκω, μαθηματικά. Και συνεργάζομαι με καθηγητές που διδάσκουν άλλα αντικείμενα. Είναι όλα βέβαια. Ναι, έχουμε κάνει και μια επέκταση και μπορούμε να στηρίξουμε και επιμέλεια στατιστικής ανάλυσης για ανθρώπους οι οποίοι είναι για φοιτητές πανεπιστημίου. Αλλά σε κάθε περίπτωση αυτό που ήθελα να πω είναι ότι είναι πλήρως εφικτό και νόμιμο και γίνεται. Και μάλιστα μπορώ να σου πω κιόλας ότι εγώ προσωπικά αισθάνομαι πολύ πιο άνετα γνωρίζοντας ότι μπορώ να ελέγξω τη μεταβλητή του ποιος διδάσκει το παιδί μου. Εγώ δεν θέλω να σκέφτομαι ότι θα είναι μια τυχερή σακούλα που θα είναι όποιον έχουν βάλει στο σχολείο της γειτονιάς και άμα δεν συμπαθώ, άμα δεν μου αρέσει ο τρόπος διδασκαλίας αυτού του ανθρώπου που μπορεί να είναι να μην είναι σωστός τέλος πάντων, γιατί και εγώ ως μαθητής στην Ελλάδα ξέρω πολύ καλά και έχω βιώσει πολλά φαινόμενα που ξέρω ότι δεν θα ήθελαν πολλοί οι μαθητές να τα ζήσουν στο σχολείο, καθηγητές που δεν νοιάζονται, καθηγητές που bullying. Ήμουν 6 χρονών και μας ποτούλησε με το κεφάλι στο δημοτικό, με το φίλο μου, ένα Σωτήρης, με το πιο ψηλός, όπως δεν ξέρετε, εκεί στο Φάληρο. Και εγώ νόμιζα ότι είχε χτυπήσει το κουδούνι για έξω, αλλά είχε χτυπήσει για μέσα. Και αυτό μετά νόμιζε ότι εμείς το κάναμε επίτηδες. Ο φίλος μου όντως είχε κάνει επίτηδες, αλλά εγώ δεν το είχα κάνει επίτηδες. Και μας βρίσκει και μας κάνει πα! Μας κουτσουγκράει τα κεφάλια και πόνεσε τόσο πολύ. Και λέω, πώς γίνεται να με χτυπάς με αυτόν τον τρόπο, εσύ που είσαι 2 μέτρα και εγώ με 6 χρονών. Ναι, ο δάσκαλος. Ναι, και δεν έκανα τίποτα. Και δεν μου το κάνει για ποιο λόγο με έδιρε. Με κουτσούγκρισε. Και αυτό συνέβαινε. Κάποιες φίλες μου είχαν φάει σφαλιάρα. Και μιλάμε τώρα για όχι τα χρόνια των γονιών μου,
Τα δικά μας τα χρόνια. Ναι. Πάντως, για να μπω και σε λεπτομέρειες, αν θέλετε, όταν μιλάμε για IGCSE, A-Levels και IB, η αναγνωρισιμότητα αυτών των πτυχίων είναι πολύ υψηλότερη σε σχέση με το να έχεις το απολυτέριον και πτυχίον από την Ελλάδα, που δεν το ξέρει κανείς και μάλιστα έχεις κάνει πολύ περισσότερη δουλειά για να πάρεις ένα πτυχίο το οποίο αξίζει λιγότερο από κάποιον που μπορεί να έχει κάνει ένα τριετές πτυχίο στην Ολλανδία ή στην Αγγλία. Και έτσι αυτό που βλέπουμε είναι μια τεράστια αδικία όσον αφορά αυτό το κομμάτι, την οποία μπορεί κάποιος φυσικά να καταφέρει να σπάσει, εκεί πέρα προσωπικά τουλάχιστον, κάνοντας homeschooling. Και ναι, φυσικά θα κοστίσει αρκετά, γιατί θα πρέπει να πραγματοποιήσει μαθήματα διαδικτυακά κλπ. Αλλά όσο περισσότερο αυξάνονται αυτά τα σχολεία, τόσο πιο προσιτά γίνονται και τα δίδακτρα. Δηλαδή υπάρχουν τέτοια διαδικτυακά σχολεία που κοστίζουν λίγο πάνω από 2.000 ευρώ το χρόνο. Δηλαδή όσο είναι και ένα πανεπιστήμιο στην Ολλανδία, που πολλοί πηγαίνουν τώρα από την Ελλάδα εκεί. Σε κάθε περίπτωση γίνεται, πολλοί αναφέρονται στην κοινωνικοποίηση και λένε ότι επειδή το παιδί δεν πηγαίνει στο σχολείο δεν θα κοινωνικοποιηθεί. Να σας υπενθυμίσω ότι ο ρόλος του σχολείου δεν είναι η κοινωνικοποίηση των παιδιών, αλλά είναι η διδασκαλία των παιδιών, και η κοινωνικοποίηση των παιδιών έρχεται μέσω της διάδρασής τους με άλλα παιδιά και μέσω των δραστηριοτήτων. Και όχι την ώρα που κάθονται σε μια καρέκλα και τους λέει ένας δάσκαλος από μπροστά τι να κάνουν. Ωραία. Αυτό δεν αποτελεί κοινωνικοποίηση, αυτό αποτελεί μια διαδικασία εκμάθησης κομφορμιστικής, στην οποία μαθαίνει το παιδί να κάθεται ακίνητο εκεί και κάθε φορά που υπάρχει ένας άνθρωπος μπροστά και του λέει τι να κάνει, πρέπει να το κάνει, χωρίς να είναι μια διαδικασία ευχάριστη, ομαδική, που έχω δει σε αρκετά σχολεία του εξωτερικού να λειτουργούν με αυτόν τον τρόπο. Και να υπάρχει μια διαδικασία κοινωνικοποίησης και μέσα από την τάξη, αλλά στο συμβατικό μοντέλο διδασκαλίας δεν έρχεται καθόλου κοινωνικοποίηση έτσι, και μπορώ να σου πω ότι έρχεται κάτι πολύ πιο τραγικό. Εγώ από το να μην είχες κοινωνικοποίηση. Αντικοινωνική έγινε, αλήθεια. Και παλιότερα, αλήθεια σας το λέω, δεν μπορούσα να μιλήσω ούτε με κόσμο, ούτε σε κάμερα. Και δεν ήθελα κιόλας, βαριόμουν τους πάντες, προτιμούσα να παίξω video games. Ναι. Αυτό αλλάζει βέβαια. Νόμιζα ότι ήμουν αυτός ο χαρακτήρας. Όχι, δεν ήμουν αυτός ο χαρακτήρας. Δεν είχα μάθει να κοινωνικοποιούμε και όλοι όσοι γνώριζα ήταν βαρετοί και δεν ταιριάζαμε. Για μένα μπορεί να ισχύει κιόλας. Πλάκα κάνω. Ναι, εντάξει, για να σπάσουμε και λίγο εδώ πέρα αυτό το πάγο, αν θέλετε, αυτό το κομμάτι που είναι λίγο άσχημο, να πούμε ότι οι εμπειρίες που μπορεί να ζήσει κάποιος ως νομάς είναι απίστευτες, είναι αμέτρητες. Υπάρχει τρόπος, εφόσον υπάρχει και καλή οργάνωση. Οι περισσότεροι άνθρωποι, η αλήθεια είναι ότι δεν το επεξεργάζονται καν αυτό το σενάριο, γιατί δεν τους το επιτρέπει η δουλειά τους, γιατί χρειάζεται να αφήσουν τα παιδιά τους ούτως ή άλλως κάπου για να μπορέσουν να πάνε στη δουλειά τους και δεν μπορούν να διαχειριστούν αυτό το πράγμα. Γιατί φαντάζομαι ότι ένας νομάς μπορεί να πρέπει να είναι στο διπλανό δωμάτιο το παιδί όλη μέρα να κάνει τα μαθήματα. Δηλαδή, όταν λέω όλη μέρα εννοώ 4-5 ώρες. Και εσύ να είσαι εκεί πέρα να διαχειρίζεσαι αυτή την κατάσταση και να το ελέγχεις. Άμα δεν μπορείς να είσαι εκεί, είσαι κάπου αλλού, δουλεύεις κλπ. Οπότε αυτό είναι αρκετά δύσκολο για πολλούς ανθρώπους να το εφαρμόσουν. Και επίσης δεν υπάρχουν πολλοί άνθρωποι που σου δείχνουν πώς γίνεται κλπ. Αλλά σε κάθε περίπτωση αυτό που μπορείς να κάνεις είναι να έχεις εκμάθηση γλωσσών, δραστηριότητες, diving, υπασία, ταξίδια. Εκεί να δεις κοινωνικοποίηση. Ναι, δηλαδή, εγώ πραγματικά όσο περισσότερο ζούμε αυτόν τον τρόπο ζωής που ζούμε, τόσο πιο κοινωνικός γίνομαι. Δηλαδή, αν είναι δυνατόν να πούμε ότι ένας άνθρωπος που συναναστρέφεται με κόγκι, ενώ δεν έχει συναναστραφεί, θα γίνει πιο αντικοινωνικός. Τώρα, άμα το βάλω σε μια χύτρα να το μαγειρέψουν και τον κάνουν λιχουδιά Κωνσταντίνο Νίκη, πιθανώς να είναι όντως αυτό το αποτέλεσμα. Και τι σημασία έχει. Αλλά όσο περισσότερο συναναστρέφεσαι με ανθρώπους και μαθαίνεις και βιώνεις, πώς είναι δυνατόν να μην κοινωνικοποιηθείς. Βέβαια, σου λέει εντάξει, πρέπει να είσαι με παιδιά. Εντάξει. Όλο αυτό υπάρχει, δηλαδή κάθε ερώτηση που γίνεται υπάρχει απάντηση. Απλώς να το σκεφτόμαστε ανάποδα, θα έλεγα εγώ, αντί να σκεφτόμαστε και πώς θα γίνει δηλαδή αυτό, να ξεκινάμε. Γίνεται αυτό. Ωραία, έστω ότι γίνεται. Πώς γίνεται. Να μην είμαστε αρνητικοί. Γιατί αν είμαστε αρνητικοί, μπλοκάρουμε τον εαυτό μας από το να δει τη λύση για το επόμενο βήμα. Ξέρετε ότι υπάρχουν group από νομαδικές οικογένειες, digital nomad families, τα οποία οργανώνουν events και πηγαίνουν μαζί όλες αυτές οι οικογένειες και μένουν σε κάποια μέρη και μαθαίνουν για αυτά τα μέρη. Τα παιδιά τους συναναστρέφονται με τους ντόπιους, υιοθετούν στοιχεία της κουλτούρας, πάνε όλα μαζί σε ένα δάσος στην Ταϊλάνδη και πραγματοποιούν μαθήματα διαδικτυακά και ταυτόχρονα παίζουν τα παιδιά. Δηλαδή, άμα αρχίσουμε να ανοίγουμε λίγο το μυαλό μας και να συνειδητοποιήσουμε ότι αυτό γίνεται όλο και περισσότερο η πραγματικότητά μας, αυτή η πραγματικότητα αλλάζει την προηγούμενη πραγματικότητα και πρέπει να είμαστε προετοιμασμένοι για τη νέα. Το σχολείο δεν θα είναι αυτό που ήταν μέχρι τώρα. Και μάλιστα αυτό που ήταν μέχρι τώρα δεν είναι αυτό που ήταν πριν. Ο Μέγας Αλέξανδρος δεν πήγε στο σχολείο της γειτονιάς του να σπουδάσει. Είχε τον Αριστοτέλη και του έκανε μαθήματα. Ή κάποιοι άνθρωποι είχαν έναν άνθρωπο ο οποίος τους δίδασκε αυτοπροσώπως, προσωπικά, και οι υπόλοιποι δεν είχαν τίποτα. Να μην ξεχνάμε ότι τα σχολεία ιδρύθηκαν
όταν έγινε η βιομηχανική επανάσταση, βασικά, συγκεκριμένα. Ναι, όχι, εσύ μιλάς για την Ελλάδα τώρα, αλλά εγώ λέω για τη βιομηχανική επανάσταση και πώς δημιουργήθηκαν τα σχολεία με τη σημερινή μορφή τους. Εκεί, κατά κύριο λόγο, έγινε αυτή η έκρηξη, τέλος πάντων, σε αυτή την ιεράρχηση, για να μπορέσουμε να δημιουργήσουμε εργάτες ουσιαστικά. Παραγωγικά μέλη της κοινωνίας που θα κάνουν ο καθένας το κομματάκι του. Σε κάθε περίπτωση, να απαντήσουμε για μια άλλη ερώτηση για να μην πω τόσο βαθιά σε αυτό το ζήτημα, γιατί μπορεί να συνεχίσει. Ήδη νομίζω είπες πάρα πολλά. Ναι, και έχω αφήσει εδώ πέρα πολλές αναπάντητες ερωτήσεις. Νομίζω θα πρέπει σιγά-σιγά να τις απαντήσω και να αφήσουμε τους ανθρώπους να πάνε για ύπνο. Μας ρωτάει η Άλκης εδώ πέρα. Όποιος θέλει μπορεί να πάει βασικά. Έλατε. Όταν πάμε 50 χρονών, αν θα αντέχουμε το ίδιο να ζούμε νομαδικά. Πού να το ξέρουμε, αφού δεν είμαστε 50. Θα σου απαντήσουμε σε 15 χρόνια. Παιδιά, είμαστε φοβεροί. Θα χαιρόταν πάρα πολύ η Χρύσα, λέει, να ζήσει μέσα στο δάσος που ζούμε κι εμείς. Μπράβο μας. Και θα το κάνει σίγουρα, αρκεί να το θέλεις. Σου το ευχόμαστε, Χρύσα. Είναι πραγματικά ενδιαφέρουσα εμπειρία. Πολύ διαφορετική από αυτό που μπορεί να φαντάζεται κάποιος που πάει να μείνει ανάμεσα σε δύο φυλές. Και τελικά είναι απλώς ένα Airbnb μέσα σε ένα δάσος. Κάπου, όλα μετά γίνονται φυσιολογικά όταν δεν γίνεται φυσιολογικό. Αλλάζει την πραγματικότητά σου. Η Κωνσταντίνα μας λέει ότι ήταν στη Ρόδο και έκανε διακοπές εκεί και δεν μας. Μας πέτυχε τυχαία. Γιατί προηγουμένως διάβασα ένα για τη Ρόδο που έλεγε ότι δεν μας πέτυχε. Ήθελε να μας πετύχει. Ναι, χαιρόμαστε και εμείς που σε πετύχαμε, Κωνσταντίνα, αν και δεν θυμόμαστε. Δεν θυμόμαστε, γιατί μας συνέβη πολλές φορές. Και πότε συναντήσαμε τόσους ανθρώπους στη Ρόδο φέτος. Πραγματικά. Αλλά δεν θυμόμαστε όλα. Ναι. Ωραία, νομίζω ότι πρέπει να το κλείσουμε κιόλας. Ναι, νομίζω και εγώ πρέπει να το. Έχουμε κι άλλα σχόλια εδώ βλέπω. Χαμούλης από σχόλια, παιδιά. Αλλά θα κάνουμε ξανά live σύντομα. Δεν προλαβαίνουμε πάντα να τους απαντήσουμε όλους, δυστυχώς. Γι' αυτό έχουμε και επόμενο live, έτσι δεν είναι? Ναι, φυσικά. Το επόμενο live θα είναι και από την επόμενη διαμονή μας. Πολύ πιθανό. Έτσι. Άντε, και μας χαιρετάει κάποιος από Μάγκα, Καρταχένα. Καλά να περάσεις. Γεια σου, Αβραάμ. Γεια σου, παιδιά. Καληνύχτα. Καλό βράδυ. Και κλείσαμε. Εδώ